μιλες! Λέξη μη μου λες! Δεν θα θυμάται από τη λέξη, αλλά τριώσει δεν θα την πω παλιγάρι μου, ποτέ στορκίζομαι! Στορκίζομαι! Πού είσαι, στέρι μου! Πού είσαι, νόρμα να σε βρω! Όχι καλή τη δουλειά να έχουμε εδώ πέρα, νέκρα, μόνη μου είμαι! Γιατί παλιγάρι μου! Γιατί να σου φέρω τα κλειδιά! Γιατί να δώσω τα κλειδιά στη μάνα σου, Φάνη μου, γιατί, Φάνη μου! Φάνη με κλειδιά! Φάνη! Φάνη! Σε κάτω το γιατί μα η γένα έχουμε! Μα η σύχτερ και εσείς και η γένα σας! Γιατί ρε Φάνη! Γιατί ρε Φάνη, γιατί! Αγαπητοί φίλοι, ως εκπρόσωπος του Medical Center ορχομένου, θα ήθελα να σας διαβάσω το ακόλουθο ανακοινωθέν, όπως το υπογράφουν οι θεράποντες ιατροί, μετά από συμβούλιο μίας ώρας τουλάχιστον. Η κατάσταση της ασθενούς Μαρίνας Κουντουράτου, που εισήλθε στο κέντρο με ρήξη θύλακος, παρένθεση, έσπασαν τα νερά, κλείνει παρένθεση, κρίνεται ως ικανοποιητική. Άμα τρελόγρια. Είχες, δεν είχες, έμπλεξες πάλι. Αυτά προς το παρόν. Αν υπάρξουν νεότερα, θα διακόψουμε το πρόγραμμά σας. Πάμε, τελείωσε το μάτι. Πάμε, παιδιά. Να είσαστε κάπου εδώ και να περιμένετε σήμα μου. Τι σήμα? Σήμα κινδύνου, τι σήμα? Μόλις γεννήσει η Μαρίνα, θα σας το δώσω αποκλειστικό. Μπράβο, κυρία Ντένι μου, είσαστε λεβεντιά. Δεν το κάνω ούτε για το κανάλι, ούτε για τον κύριο Κασιμάτη, ούτε για μένα. Το κάνω για εσάς. Πώς είναι τα μαλλιά μου, έφερε στο δυνατό προβολέα. Φωνάζει, κάτσε δεν ακούω και καλά. Α, τώρα φωνάζει η Ντένι, κάτι λέει στη Μαρίνα. Για μισό. Πάψε τώρα, Τόλι μου, πάψε, δεν ακούω τίποτα. Μα δεν ακούω και κλάμα, καταλαβαίνεις. Α, τώρα η ζωή της λέει να σπρώξει. Ναι. Α, τώρα φωνάζει η Μαρίνα ότι πονάει, Τόλι μου. Τι της έκανε, Τόλι μου, τι της έκανε. Α, στα σου. Α, τώρα η γιατρή να μιλάει με κάποιον, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω ποιον. Ναι, έλα, μάνα, μάνα, το βλέπω. Να τη δω τη λαβίδε, τρε, μάνα, σε νοσοκομείο είμαστε. Πένσα, κάνει. Όχι, πένσα, μάνα, στο παιδί. Το κορίτσι που μέσα, ούτε μέσα δεν έχει. Κάτι στρογγυλό πιανό, μάνα που γλιστράει. Τι το στρογγυλό, μάνα που γλιστράει. Α, το κεφαλάκι του είναι. Τι να το κάνω, να το τραβήξω. Α, όχι, δυνατά μου μείνει στο χέρι. Α, όχι, μάνα, όχι, μάνα. Το κεφάλι του παιδιού στο χέρι, έτσι μείνει. Έλα, μάνα, μάνα, το βλέπω. Μάνα, σε πάνω, μη τη λύνει, μ' ακούς. Έλα, μάνα, το βλέπω. Βλέπει, μάνα. Καλά, να το δεις, ένα πλιάχι είναι. Στα μούτρα σου, Μαρή. Α, παπα, σαν το άλιεν. Μάλια το παιδί μου. Όχι σχόλια, γιατρέ. Και γενικώς να κρίνετε ή να μην κρυφτείτε. Τώρα πιάνε ένα χέρι, τι να το κάνω. Να το φιλήσεις, τι να το κάνεις. Τράβηξε. Πρόγνεση, κάπου μάγκωσε το χέρι, μάνα. Εντάξει, ένα χέρι έβαλα. Πού το άλλο χέρι, μάνα. Το βρήκαμε και τ' άλλο. Εντάξει, το βρήκαμε και τ' άλλο. Να το δεις πλάκα, μάνα, σαν να κλείνει τα αυτιά του με τα χέρια του. Έπρεπε τόσα που είχε ακούσει από τη μάνα του. Τι να σου κάνει το παιδί, μάνα, σηκάς. Ψυχία, παρακαλώ, σε νοσοκομείο βρισκόμαστε. Ρε μάνα, ένα κορδόνι που έχει στην κοιλιά, τι είναι? Αυτός είναι ο Ομφάλιος. Άκουγα και εγώ Ομφάλιος, Ομφάλιος, πού να πάει ο νους μου. Τι να το κάνω, να το τραβήξω, το τραβάω. Πιο σιγά, μαρε, πιο σιγά. Α, και μετά τον κόβω. Μάνα. Γιατί είναι τόσο άσχημο? Γιατί είναι το παιδί μου άσχημο, μάνα? Σκάσε μερικέ σε άστα σχόλια, ξεχένα! Πα, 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 σχέδια ιδέα με στο λίπο! Έτοιμο για την άντισμα. Φέρε εδώ να μιλήσω εγώ. Ναι, δεν είμαι καλά εδώ. Για πείτε μου, σα παρακαλώ. Καλέ, καλέ, αυτό δεν κλαίει. Καλέ, ζει. Μάνα! Μάνα! Το παιδί, καλή, θα σου πάει, σιλίτσα. Δεν έχει ανάγκη, καλέ, το βαστάει ο λόρο. Κάνει μόνο αυτή εκεί κάτω. Σα παρακαλώ πολύ. Έχουμε επιπλοκέ. Μένει το κασετόφωνο. Έγινε. Έλα, μάνα, τελείωσα, ναι. Τι να κάνω, να πειράξω? Μην με ράψει, μάνα, πάμε να φύγουμε. Δεν τελείωσε. Έχει κι άλλο, τι άλλο έχει, τα λέει. Τι άλλο έχει και δεν μου λέτε. Α, είναι και ο Πλακούντας. Και πώς θα τον βγάλω? Μην μου βγάλει τον Πλακούντα, μάνα, πάμε να φύγουμε. Ναι, ναι, ναι. Για κάτσε μια στιγμή να δω, μια στιγμή. Κάνε μου τα χέρια. Α, πάπα, καταρχήν εγώ συγκέντρωνα να βάλω τα χέρια μου εκεί μέσα. Μένει, άστο μωρό και τσάκο τον Πλακούντα. Πλακούντα, ναι, τώρα. Ναι, μένει, μάνα, η βοηθός μου, βέβαια. Έχω και βοηθό τώρα, τι με πέρασε. Άστε από εδώ μέσα, ακούγεται. Τι θέλετε, κύριε Μαρκορά? Συγγνώμη, δεσπινή μου που μπήκα χωρίς να χτυπήσω. Μα τι λέτε τώρα, δεν κάναμε τίποτα. Αλλά εκπροσωπώντας όλους αυτούς απ' έξω. Μα
Μα είναι δυνατόν να γίνετε το και τόσο και να ακούγετε σκυλοτράγουδα? Σας παρακαλώ πολύ, κύριε, που θα μου μάθετε τη δουλειά μου. Εδώ ολόκληρο Σπύρου κάνει μεταμοσχεύσεις καρδίες στη Θεσσαλονίκη με βασίλη καρά και θα μου πείτε εσείς τώρα εμένα. Θα πήγαινε έξω, χρυσό μου, και μετά θα βάλουμε κάλα στο υπόσχομαι. Μα είναι δυνατόν να έρχεται ένα παιδί στον κόσμο και το πρώτο πράγμα που θα πούνε είναι Άτζη Σαμίου? Σε παρακαλώ, χρυσό παιδί, θα πιάσει το στόμα σου και την Άτζη Σαμίου. Και στο κάτω-κάτω σε τι σε νοιάζει? Εδώ δεν διαμαρτύρεται ο πατέρας του ίδιος. Όχι, διαμαρτύρεται. Μαμά! Αν δεν πήγαινε έξω, αγόρι μου, πιάσε τη γιατρό να κάνει τη δουλειά τη. Άλλωστε, πόσο καιρό θα φοράει ακόμα τα άσπρα που κουμπώνουν από μπροστά? Ναι, παλικαρμάντε. Άντε, άντε, τελείωνε. Άντε, αγόρι μου, σάντε. Άντε, καλέ! Ακούτε καλέ! Κλαίει, καλορίζικο! Εγώ να σταματήσω. Ναι, εσύ σταματά. Μάνα, αυτό κλαίει, γιατί κλαίει? Αφού η πρώτη φάτσα που είδε είναι δική σου, πώς να μην κλαίει το παιδί? Λοιπόν, άντε, μάνα, σ' αφήνω, τα λέμε εμείς. Νομίζω πως τελειώσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία. Γεια σας. Και να στυπαίνει. Ευχαριστώ, στυπαίνει. Τι έγινε, κύριε Μαρκονά, βγήκε το παιδί? Πώς είπαμε τη σου, Λουλά? Τι έγινε, παιδάκι? Σε λίγο, σε λίγο. Αφού ακούσαμε μορδίστικο κλάμα. Αυτή η ηλίθεια, η γιατρίνα κόπηκε με τον Ιστέρι. Κόπηκε με τον Ιστέρι? Τι λες, δεν κάνει. Αφού το άκουσε το. Σε λίγο. Σε λίγο. Δεν κάνει. Να σου πω κάτι. Ξέρεις τι λέω εγώ? Ρε, Έα. Τι πω, Κωνσταντίνε? Λέω, να, μια που είμαστε στο νοσοκομείο, δεν πας να σε κοιτάξει κανένας γιατρός, γιατί με τόσα αυτόγραφα που έχεις δώσει σήμερα. Θα πάρει αγκύλωση στο χεράκι σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας ανακοινώνουμε ότι σήμερα στις 8 και 42 ήρθε στον κόσμο ένα χαριτωμένο κοριτσάκι βάρους 2%, υγιέστατο και πανέμορφο, σαν τη μητέρα του. Μητέρα και βρέφος χαίρουν άκρας υγείας, ενώ ο τοκετός πραγματοποιήθηκε κάτω από εξαιρετικές συνθήκες από το εξειδικευμένο προσωπικό του ιατρικού κέντρου Ορχομενού. Αυτό σας το λέω, ρε παιδιά, με πήραν από πάνω και πάνω το Μέγα, βγάλα αποκλειστικό. Γέννη κοριτσάκι. Είναι σίγουρο, ρε. Αυτό του ρωτάει, και ο πάνω σου και σιμαλάκα. Πότε είναι? Πού ρε γάμο το. Πείτε μα, πότε είναι? Δεν είναι κοριτσάκι. Πείτε μα, μισό λεπτό να μπω μέσα να δω να σα πω. Τι γίνεται, ρε παιδί μου? Τι γίνεται, ρε? Δεν παρακαλώ, αγόρι μου. Να σα πω, εσεί ποιο είστε? Εγώ είμαι φίλο τη οικογένεια. Κάντε μου μια χάρη και από μένα, ό,τι θέλετε. Τι να θέλω από σα, κυρία μου? Α, μην του λέτε, και αύριο κυβέρνηση θα είμαστε. Γι' αυτό σα λέω, πείτε στον κύριο Έντα να μα δώσει μια συνέντευξη για το ορχομενό στη Βή. Ξέρετε, είναι το τοπικό κανάλι. Έχουμε και κυριακάτικο πρόγραμμα με τη Σάσα την Καστούρα. Γι' αυτό κάντε κάτι, σα παρακαλώ. Πηγαίνετε μου στο διάλογο, σα παρακαλώ. Σωτηρόπουλο Σεργίριο, δήμαρχο. Επανεκλεγή από την πρώτη Κυριακή με το συνδυασμό Πράσινη Ελπίδα. Χαίρομαι πολύ. Έλα, χρυσό μου πια, διαρκώς μπροστά μου. Καλέ, όντως γέννησε κοριτσάκι να μας ζήσει. Τι νοιάζει, τι νοιάζει, το παιδί μου, άφησε με να δω το παιδί μου. Είναι φτιστό ο αέας, αυτό μόνο έχω να σας πω. Συγχαρήκια μου, καλά να σας ζήσει. Αχ, ρε Κωνσταντίνε, δώσε την κοπέλα 20.000, ξέρεις, δεν μας πλήρωσε ακόμα με το σύριαλ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ να σας ζήσει. Τι να μας ζήσει, τι σου λέει, τι να μας ζήσει, μήπως δικό μου είναι. Κάτω! Χρυσό μου, σιγά πρόσχετε. Δεν πήρες και το Champions League? Καλά σου λέει, δώστε με σήμερα, καλά σου λέει, έχει δίκιο. Το πετάς στον αέρα, τι το πέρασες? Κούπα το πέρασες. Ηρεμήστε σε λίγο, η διευθύντρια της κλινικής θα προβεί σε ανακοινώσεις. Άντε σε τι κάθεσαι, πάγινε μέσα, σε περιμένει. Τι με κοιτάς έτσι? Είσαι πολύ όμορφη. Καρακαλώ, τι να σου πω. Ποτέ δεν ήσουν τόσο όμορφη. Να σημειώσω ότι κατά την διάρκεια τούτο και του δεν σημειώθηκαν επιπλοκές, αν και η κατάσταση ήταν ιδιαζόντως κρίσιμη. Αλλά χάρη στον υπερσύγχρονο εξοπλισμό μας και το άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό μας που υπερέβαλε, τονίζω, εαυτόν, ο τοκετός στέφθηκε με επιτυχία, φέρνοντας σήμερα νωρίς το πρωί στο φως ένα υπέροχο κοριτσάκι. Ανατολής! Ανατολή! Γεννήσαμε το όλοι μου, κοριτσάκι κάναμε! Και εν κατακλείδη πρέπει να σας πω ότι μητέρα, βρέφος και πατέρας χαίρουν άκρας υγείας και ότι οι αιτίες της πολύ ωραίης καθυστέρησης οφείλονται αποκλειστικά και μόνο σε έξω νοσοκομιακούς παράγοντες. Ευχαριστώ, δεν θα δεχτώ ερωτήσεις. Μπορώ? Λέγε, καλέ. Ακούστηκε ότι ήρθατε σε ανοιχτή επικοινωνία με τον Αλεξάνδρα. Είναι αλήθεια? Αυτά είναι ασύστολα ψέματα.
κοροϊδεύει. Όλα κύλησαν ομαλά χωρίς τη βοήθεια των Αθηνών. Άλλωστε δεν έχουμε τηλέφωνο. Τηλεγράφημα από γιατσό μου. Εδώ δεν είναι το τηλεγράφημα. Για παρακαλώ, έλα. Λοιπόν, τώρα θα σας διαβάσω ένα τηλεγράφημα από την εκλεκτή συνάδελφο της Μαρίνας μας, την κυρία Κατερίνα Γιατζόγλου. Ρε Μαρινάκι, ρε θηρίο, το έκανες πάλι το θάμα σου. Να σου ζήσει ρε και να τη χαίρεσαι την πουμπού σου. Και μόλις βγαίνεις, άντε, να χτυπήσουμε και καμιά Μύκονο. Φιλούνες. Καλέλητσα! Τι παιδί μου. Κυρία Ραμπατζή, πρέπει να έρθετε να δείτε το μωρό. Ευχαριστώ, αδελφή. Με συγχωρείτε. Έλα, τελειώσαμε. Κυρία, με τώρα, μπορώ να το λίγο. Παρακαλώ, ποια αγωνία μου προτιμάτε. Πιστεύετε ότι τρώω αχυρά? Δεν σας ξέρω καλά, Χριστιανέ μου. Νομίζετε δεν έχω καταλάβει ότι το αποκλειστικό του Μέγα εξασφαλίστηκε χάρη σε εσάς? Δεν σας επιτρέπω. Ούτε εγώ σας επιτρέπω να μας περνάτε για μαλάκες. Συγγνώμη, Χριστιανέ μου, δεν το ξέρω ότι το έχετε κρυφό. Κυρία Μαρκορά. Ακούστε να σας πω, κύριε, πώς σας λένε, Γιαννιώτη, όχι, αυτός είναι ωραίος. Γιούτσο, αυτόν δεν θέλω ούτε να τον θυμάμαι. Γανιμίδη, αυτός ήταν αδερφή, εσείς δεν είστε ικανός ούτε γι' αυτό. Γιαννούτσος, να το θυμάστε. Ρέσιχτηρ, θα μου πεις και τι να θυμάμαι. Πολύ, πολύ. Και φαίνεστε να του έχετε δυναμία. Ναι. Τα αγαπάω εγώ τα παιδιά, ξέρετε. Και τα ξένα παιδιά από ό,τι βλέπω. Τα παιδιά, κυρία μου, όπως έλεγε και ο ύμνηστος Μπρέχτ, δεν ανήκουν σε αυτούς που τα γεννάνε, αλλά σε αυτούς που τα αγαπάνε. Καλημέρα σας. Και αυτό το παιδί, σε ποιον πιστεύετε ότι ανήκει? Αυτό το παιδί ανήκει σε ολόκληρο το τηλεοπτικό κοινό και πάλι καλημέρα σας. Καλά. Τι καλά, βρε Νινέτα, τι καλά. Σοβαρά τώρα δεν με πιστεύεις? Μια κούκλα, σου λέω, μια κούκλα. Είδες το σκατό, μα έκανε γιαγιά. Αυτός τι κάνει, τα έχει κάνει απάνω του. Έξαλλος βέβαια με τον άλλο που είχε υπογράψει περισσότερα αυτόγραφα από ότι το Πασόκ συμβόλαια με το λαό. Αλλά στον καλό του κάνει τόση ευτυχία, δεν θα την αντέξει. Για τηλεγράφημα, πολλά σπαθιά. Ναι, ναι. Σιγά, βρε παιδιά, σιγά, καλέ. Τηλεγράφημα, πολλά σπαθιά. Ναι, σε φίλο του. Ως νέα συνάδελφος και κυρίως συντοπίτησα Μακεδόνισσα, σας στέλνω τις ευχές μου για τη γέννηση της κόρης σας. Με ειλικρινή συμπάθεια, Κατερίνα Λάσπα, ιστερόγραφο. Έχετε και τις ευχές του Στέφανου. Τι, να σου πω κάτι. Γιατί δεν μας έκανε. Έχουμε κι άλλο, καλέ, έχουμε κι άλλο. Κι άλλο, καλέ. Κι άλλο, παιδί. Ήτρε. Γιατί, φάλι μου. Γιατί, παλικάρι μου. Δεν θα σου ξαναπώ δύσκολες λέξεις, το ορκίζομαι. Φάλι μου. Κι άλλο έχετε, κι άλλο. Τι έχετε, μωρί. Κι άλλο, μωρό, καλέ. Έχει δίδυμα. Δίδυμα. En el libro de la vida, que en mis sueños he leído, nuestro amor que no se olvida, está escrito en los mares y en el cielo. Y en las rocas de granito, nuestro más ferviente anhelo estaba escrito. Yo soy para ti, para mí, fatalmente, felizmente. No se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Yo soy para ti y tú para mí, fatalmente, felizmente. No se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. La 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 la
παλίκαρι μου. Γιατί να μας φάει η κακία του κόσμου, βρε Φάνη. Χέστον τον Ανέστη, ρε Φάνη. Τι ξέρει αυτός από αγάπες, θερμοκήπιο έχει, που κουλτούρα, κατάλαβες. Όχι, όχι. Δεν σου λέω δύσκολες λέξεις, ρε Φάνη. Γιατί, ρε Φάνη. Δεν θα την ξεπεράσεις ποτέ την αλωτρίωση. Γιατί, ρε αγόρι μου, γιατί. Έλα, μωρή, έξω και το δεύτερο. Παιδί, πρέπει να βγάλουμε το ανακοινοθέν. Γιατί μας και εσύ, μωρή, με το ανακοινοθέντα. Γιατί με βρίζεις, καμάρι μου. Γιατί με βρίζεις. Ανακοινωθέν, κάτι λέμε τη λέξη, Φάνη. Αυτά που λέμε στον κόσμο. Όχι, Φάνη μου. Όχι, Φάνη μου, στορκίζομαι. Δεν είναι σπάνια. Δεν είναι σπάνια, Φάνη. Και στον αμόρι το καράβι να βγάλουμε το ανακοινωθέν με το ζόρι του κατά το Σωτηρόπουλο. Επί τη αφήξη και του δευτέρου γόνου της Μαρίνας μας, δράτουμε της ευκαιρίας να δηλώσω την περηφάνεια μου που στην πόλη μας, τον ιστορικό ορχόμενο, και δει στο υπερσύγχρονο κέντρο υγείας που εγγενίασε προδιετίας ο σύντροφος Γενικός Γραμματέας Κώστας Σκανδαλίδης. Ναι. Ένα κέντρο υγείας που στήχησε εκατομμύρια και που δείχνει ότι η κυβέρνηση βρίσκεται κοντά στην αγροτιά. Εδώ λοιπόν εγεννήθησαν δύο υπέροχα παιδιά. Προϊόν της αγάπης και της εκτίμησης δύο δημοφιλών προσώπων που όλοι μας αγαπάμε. Διότι το... εσύ... το Εθνικό Σύστημα Υγείας, όπως το ονειρεύτηκε ο αείμνηστος πρόεδρός μας, δεν είναι ένα απλό σύστημα υγείας. Είναι η πόρτα που οδηγεί στην Ηνωμένη Ευρώπη και στη σύγκληση με την ΟΝΕ. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Δήμου μας, κατόπιν εισηγήσεώς μου, αποφάσισε να απονείμουμε το αργυρούν μετάλλιο της πόλεως εις τον κύριο Νικόπουλο. Σόνι, λέω! Ευνηδίος, ευνηδίος, και πριν λίγη ώρα ήρθε στον κόσμο και δεύτερο παιδί, άρε να αυτή τη φορά. Η έκπληξή μας ήταν μεγάλη, καθώς η μητέρα μας επληροφόρησε ότι δεν ήταν ενήμερη της διπλής κυοφορίας. Σιμάωμα! Σιμάωμα! Καλώστατα τεντόπανα και μου είχαν λείψει. Γεια σου, παιδιά. Γίνεται απαρτία, βλέπω, μόνο η Μιμή και ο Κατσιφάρας λείπουνε. Θέλω λοιπόν, ως επιστήμον και γυναίκα, να συγχαρώ αυτά τα δυο παιδιά και να τα πάρω τρίνο να προχωρήσουν και στα ιερά δεσμά του γάμου. Διότι ο γάμος και οι σχέσεις έγγενοι είναι ό,τι μας έχει απομείνει από την πολιτιστική μας κληρονομιά. Ως εκ τούτου, θέλω να κάνω έκκληση σε όσους μας βλέπουν και προχώρησαν σε κάποιο χωρισμό να το ξανασκεφτούν και να το πάρουν πιο ψύχρεμα αυτό τους το διάβημα. Αυτή του την πράξη θέλω να πω. Μα άκουσε μόνο το Μπρουζέλι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Δημαρχέ, εγώ δεν σκυλαμίζω σήμερα. Αλλά το παρακαλώ, κύριε Δημαρχέ, σα παρακαλώ. Πάσε ένα χρυσό παιδί, με σκουράσει. Μα κάνει λίγο βγήκε καλέ. Έλα, παπαδάκι, έλα, παπαδάκι, κανεί έλα, παπαδάκι. Κανεί. Μα τι σκατάφια! Με σειρά θερματικότητα, σα στέλνω το τηλεγραφείο με την Τζούντα. Για διάβασε. Αγαπητή Μαρίνα, εύχομαι κάθε ευτυχία. Εύη Παπαδάκη. Καλά, τόσο σύντομο, ρε. Αφού πληρώνει το αγόρι μου, τι ήθελε να ήταν δηλαδή. Έχω τηλεγράφημα. Κάνε προγράμμα και δεν το ήξερα. Από το Γιαννόπουλο. Διάβασε, διάβασε. Διάβασε, Μαγγέλα. Έλα, έλα, έλα. Μαρινάκι μου, μπορεί να έχουμε χαθεί. Γιατί αυτό που έκανε και κάλεσε τον Κατριβάνο καθόλου δεν μου άρεσε. Και σε όποιον καναπέ κάθεται αυτό, εγώ τον καίω. Αλλά δεν πειράζει. Εγώ σε αγαπώ και σένα και την καλή δουλειά σου και χαροποιήθηκε ιδιαίτερο για τα δίδυμά σου. Σαν πρόεδρος των αγωνιστών της Εθνικής Αντίστασης, σου εύχομαι να πούμε να σου ζήσουν, να τα κάνεις καλούς Έλληνες, να τους μάθεις τη μεταπολεμική ιστορία και να τα κρατήσεις μακριά από δεξιές και ριγίλες, γιατί εκεί βρισκόντουσαν πάντα οι μειοδότες του ελληνικού έθνους. Ευάγγελος Γιαννόπουλος. Κυρατέμι μου, τι κάνουμε, τι γίνεται, καλά, πού είναι ο ευτυχής μπαμπάς? Ο ευτυχής μπαμπάς είναι από εδώ και ο Κωνσταντίνος είναι από εκεί. Γεια σου ρε, όχι, γεια σου ρε, μπράβο ρε, το χέρι μου, τι έγινε ρε? Καλά, καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι καραμπινιά δίκαν ήταν αυτή, αγόρι μου. Γεια σου ρε Τόλι, καλώς ήρθες. Γεια σου ρε Κωνσταντίνε, καλώς σας βρήκα. Λοιπόν, έλα, Τόλι, πάμε μέσα να σε δει, Μαρίνα, θα χαρεί πάρα πολύ. Εντάξει, πάμε. Κωνσταντίνο, αγόρι μου, δεν έρχεσαι και εσύ? Μπορώ. Ευχαριστώ. Πάμε. Πού γελάνε. Θα σας πω μετά. Κύριε Μαρκορά, τώρα δηλαδή η συνείδησή σας είναι καθαρή? Εμένα, Χρήστο μου, η συνείδησή μου είναι πάντα καθαρή. Την πλένω τακτικά, ξέρεις. Ναι, αλλά οι Ιαπωνέζοι λένε ότι η συνείδηση του ανθρώπου καταγράφει το έργο του. Μην εμπιστεύεστε ποτέ, Χρήστο μου, ένα λόγο που τρώει ο μύτη κουτσομούρα. Α, τούτα λέω. Πάντως, κυρία Ζωήτσα μου, κουκλιά είναι και τα δύο. Να σας ζήσουν, ρε, να σας ζήσουν. Ευχαριστούμε.
Απόστολε, πώς φαίνονται. Τι να σας πω, κυρία Ντένι μου, με αυτή. Στάω, ε, παιδί μου, αυτή. Στάω, ε, παιδί μου. Και τα δύο, όμως, είδες και τα δύο. Ούτε κλόνι του να ήταν. Τι είναι αυτό το πράγμα, βρεά μου, τι είναι. Λοιπόν, έβαλα τη μηχανή να βγάλουμε μια μαγνητική φωτογραφία. Λαντρή που με αυτήν εδώ μέσα βγάλουν ακτινογραφίε. Η κυρία Ζωήτσα. Α, το βγάλω ακόμη μια φωτογραφία. Έλα, ρε, παλιγκά. Να σε βλέπω, ε. Κυραλίτσα, σε πάρω τηλέφωνο κοντσέρα. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα μια. Κωνσταντίνα, αγόρι μου. Πήγαινε την πλαστήμα μας, παιδί. Γιατί να φωτογραφηθεί αυτός. Τι βλέπεις εδώ, χρυσόπιδι. Σκηνοθέτης είναι, μαντάμ. Εδώ βγαίνουν άλλοι κι άλλοι. Για να σας δω τώρα όλους. Ναι, ναι. Εάν τα αγόρι μου. Ναι. Πήγαινε, παιδί μου, λίγο πιο δεξιά. Εδώ. Προς τα εκεί. Λίγο ακόμα. Το καλά είμαι. Λίγο κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Ένα-δύο βήματα. Εκεί, α, εκεί, μπράβο, μπράβο. Για να σας δω όλους τώρα. Μάνα, πού τα παιδιά! Στο χωριζάκι. Σε πιο πολλά που είχε καροτσάκι. Τι μου εδώ μέσα ποιος θα λαβαλέει στο μπλε το καροτσάκι? Συμμεθέρα, μην τα ακούεις πάλι βραδιάτικο. Καλύτερα αυτά γιατί σκούζουν, τι θέλουν πάλι? Μανάρι μου, και αυτά ανθρώπινα, τι να με είσαι. Και ο άνθρωπος σκούζει όταν πεινάει ή όταν του παίρνουν το δίκιο του. Σωστά, και επειδή τα παιδιά ευτυχώς για μας δεν ξέρουν ακόμα τα δικαιώματα τους, προφανώς πεινάνε. Αφού τώρα τα θύλασα, πού να το βρω τόσο γάλα? Θα θέλει μια δέλτα στην καθησιά τους. Αν το ξέρα. Σκάσε με ρε, αμάν και το στόμα σου, από ποιον πήρες? Να απαντήσω τώρα. Κυρία Ντένι. Όχι, χρυσό μου, με προκαλεί συνέχεια. Να δείτε που παιδιά άλλο έχουμε. Λες, μας θα δώσουν ελαττωματικά. Πάντως αν έχουνε κουσούρι, δεν θα είναι από το δικό μας όι. Μαμά. Πάρ' το πίσω, γιατί θα γίνει εδώ μέσα της χαριλάου τρικούπη. Μπορεί να γίνει και του Κισέρα. Εμείς είμαστε γερία να ντάμπα, παντάμ, κι άλλους δεν γνωρίζω. Καλά, το τηλέφωνο χτυπάει μια ώρα, δεν το ακούει κανείς. Να το σηκώσω. Ακόμα δεν το τόπτες, ακόμα στη βάση να δίνει το χεράκι του, είστε. Σε καλό σου που το βρακές πάλι. Άντε, παλικάρι, μη σήκωσε το με το πάνω, παιδαράκι. Καλά. Λοιπόν, αν με χρειαστείτε, εγώ θα είμαι στην κουζίνα, έχω να διαβάσω για αύριο. Μπράβο, παλικάρι, μάντε, άντε, γιατί κατά που σε κόβω και στο διάβασμα αργό στάση. Έα. Την αγαπημού. Να το. Το βρήκα! Δικό μου! Τι βρήκες? Δεν άκουσες? Τη μαμά μας την είναι αγάπη μου! Ναι, το wow, της λείπει να την κάνουμε θεατρικό! Τι λέγαμε, ναι! Τι θα γίνει με αυτό, ναι, θα τον έχουμε πολύ ακόμα στα πόδια μας! Δουλειά σου, εσύ! Συμμετέρω, δικό σου που είναι! Καλά, φοβερό γέλιο. Από το πρωί έχει αγκαζάρει τον Ντόλι και πάνε για σχολεία. Πήγε, λέει, να γράψει τη μικρή στο αρσάκι και το μικρό στη γερμανική. Δεν κατάλαβα. Όπως τα ακούς, δεν θέλει, λέει, να τρέχει τελευταία στιγμή. Εμένα τα παιδιά μου θα πάνε στο δημόσιο, δεν θα τα κάνω εγώ φλόγια. Μα γιατί το λες αυτό, χρυσό μου, και ο Κωνσταντίνος Μωραΐτη τελείωσε. Είδατε που σας τα έλεγα. Εντάξει, εδώ το καζάνι βράζει και ο κόλλος Μαϊμούς γιορτάζει. Αχ, άλλα έχουμε τώρα που μας καίνε. Έχουμε καιρό για σχολεία. Τώρα, ανάθεμα τον πατέρα σας. Συγγνώμη, κυρία Ντένι μου. Αν αναθεμάτιζε στον παππού του, θα το προτιμούσα. Καλά, θέλε. Πάλι αμάντια. Η καλή μας αγελάδα, όπως και η χόρτα στη λιακάδα με έχετε καταντήσει. Δεν είστε εσείς, παιδιά. Ειλήνη, άκολοι είσαστε. Καλώς το παιδί μου. Τι κάνεις εσύ εδώ, παιδί μου? Χωρίς το μπουμπού θα ήταν και δικιά μου ερώτηση. Εγώ για τον Έαντα ήρθα, που έχουμε αύριο μια πολύ δύσκολη σκηνή και ήθελα να κάνουμε μια πρόβα. Χαίρετε, κυρία Κουντουράτου μου. Χαίρετε. Χαίρετε και σε εσάς, κυρία Κουντουράτου Μανθοπούλου μου. Επίσης τη μαμά, εκτός από αγάπη μου, τη λένε και Κουντουράτου Μανθοπούλου μου. Καλά, αυτό ακόμα πιο μπλεχ. Αν διόρθωνες την καθομιλουμένη σου, θα ήταν πιο ανεκτή η όμορη γειτνίασή μας. Μην τα πετάς έτσι από το μου αυτά, θα τα βγάλω όλα. Σε ποιον έμοιαζες, ρε εσύ? Με την ευκαιρία, λοιπόν, της τυχαίας μας συνάντησης, θα ήθελα να σας συγχαρώ και να σας κατεθέσω τις εγκάρδιες ευχές μου για τον τελέσφορο το κετό σας και την άφηξη των δύο νέων μελών της οικογένειάς σας. Και μισό κιλό παραλύσια. Δεν μου πηγάς τις ευχές, εντάξει? Με συγχωρείς, αγόρι μου, συνέχισε. Τέλος πάντων. Τα νεογέννητα πώς είναι, τα νεογέννητα? Φτιστά ο πατέρας τους. Τσιρίζουν όλη μέρα, για να μην σας πω για τις νύχτες. Τι μου λέτε. Ναι, ολόιδια είναι. Ναι. Όλα τα χούγια του πατέρα τους έχουν πάρει. Σοβαρά. Μόνο ουίσκι που δεν μας ζητήσαν ακόμα. Μα ο Έας δεν πίνει. Α, για τον Έαντα μιλάμε. Για τον Έαντα μιλάμε, φυσικά. Τι, έχουν και άλλο πατέρα τα παιδιά? Μα τι κουβέντα είναι αυτή που ανοίξαμε τώρα? Σωστά. Και μια που το έφερε κουβέντα. Αλήθεια, ο Έαντας που είναι? Που θέλω να κάνουμε πρόβα. Α, τον έχουμε στην κουζίνα τιμωρία να στέκεται με τον αποδιόρθιο. Α, στην κουζίνα. Αλήθεια, η κουζίνα που είναι? Όπως πας, θα σε βγάλει ο δρόμος. Είναι που δεν ξέρω το σπίτι, καταλάβατε. Καλά κατάλαβα τη φωνούλα σου. Όλα τα καταλαβαίνεις εσύ. Αντιμονικό, όλα τα καταλαβαίνεις. Κύριε Μακορότε, πάτε να κάνετε πρόβα. Πρέπει να θυλάσεις τα παιδιά. Καλά σου λέει, χρυσό μου. Εδώ ήρθες σε παρισμάτι. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σοβαρέψου. Μη μου ζητάς τα δύνατα, χρυσό μου. Πάμε, ναι. Ρε, άντε, χρυσό μου, τώρα που σε βρίσκω πρόχειρο, μου κάνεις μια χάρη. Πετάγεσαι εδώ πιο κάτω στη γωνία να δεις μη μου έχουν πάρει τις πινακίδες που έχω παρκάρει παράνομα. Δεν μπορεί να φέρω. Τι αμάξι έχετε, κυρία Ντένι? Να θυμηθώ. Μια σημεία Άστον Μάρτιν με εγγλέζικο αριθμό. Πολύ ωραία. Έφυγα. Μη μας αργήσεις μόνο, Άννα. Μα, πεθέρα, αφού εσύ δεν οδηγείς, πιανού το αμάξι τον έστειλες να ψάξει? Του James Bond. Και αν το βρει, χαλάλι του. Τιουκουτιουκουτιουκουτιουκουτιου. Τα μαναράκια μου. Μαντάμ, αλάργα μαντάμ. Τι ωραία που είναι τα παιδάκια μου. Τι όμορφα παιδάκια είναι.
Πού, μη φτύνεις, μωρή γρία γυναίκα, θα κολλήσουμε καμιά αρρώστια. Μίλα πιο κόσμια για τις κυρίες, εντάξει. Δεν ξέρω ποιες είναι, αλλά φαίνεται να έχουν ένομο συμφέρον πάνω μας. Άσε με μόνο με τις γραβούρες όλη την ώρα, μπουρμπούρο. Τι θέλει, μωρέ, το κοριτσάκι μου? Να μας αδειάσει τη γωνιά να κλείσουμε το ματάκι μας. Αυτό θέλει. Τι λέει, μωρέ, το ντενάκι μου? Ναι, σιγά μη φας, άκου ντενάκι μου. Το παιδί θα το βγάλουμε, ζωούλα θα το βγάλουμε. Σιγά μην το βγάλουμε και ζώζα. Και του τάξουμε να γνωρίσει το λεπά του μέλλοντος. Καλάρι μου, καλάρι μου, έλα. Δώσουμε τη μικρή και πάρε λίγο το μικρό, έλα. Άσε, γιατί με τα γόρια δεν τα πήγα ποτέ καλά. Όπως με απέδειξε και μια προγενέστερη εμπειρία μου. Τι είναι κουκλή. Δεν φεύγω, σου είπα. Αν δεν θα φύγω. Αυτό με τα πάκια να το προσέξεις. Η δισκοπάθεια δεν παίζει, έτσι. Και εν πάση περιπτώσει, έχω ένομο δικαίωμα να δω τα παιδιά. Κοίτα τον αναισθησία! Δεν βλέπεις, παιδάκι μου. Γιατί είσαι τόσο νευρική? Λόγω της βλοχίας σου? Όχι, λόγω της μαλαχίας σου. Μου θρονιάζει εδώ πέρα και κάθε φορά που χτυπάει το κουδούνι μου ανεβαίνει πίεση. Θέλω να δω τα παιδιά μου, μπα. Αν βρει κάποιο και ρωτήσει τι δουλειά έχει εσύ εδώ πέρα, τι θα του πω? Δεν σε φοβάμαι, σε αρέσει το ψέμα, κάτι θα βρει. Εσύ όλο και κάτι θα βρει να πει. Δεν λένε μάθε ψέμα και άστο. Και άμα πεινάσει, πιάστο. Έλα το παιδάκι μου, έλα το. Έλα το που σου λέει. Α το παλικάρι μου, αχ παλικάρι μου, τι μου έκαμε εσύ, τι μου έκαμε εσύ, τι μου έκαμε. Ό,τι μπορούσα, κυρία Ζωήτσα μου, ό,τι μπορούσα. Και μην νομίζετε, δεν είχα και πολλή ώρα στην διάθεσή μου. Α, κάτι συνεχίστε, μη σας κόβω με την ησυχία σας. Η Ζωήτσα. Λοιπόν, μου είναι πολύ αγαπητή. Δεν ξέρω πώς θα το εκφράσω. Αυτή η σαρακατσάνα. Μου ανοίγει την καρδιά. Τι άλλη σαρακατσάνα, θα σου ανοίξει το κεφάλι. Αϊ, πού πας, είναι η μάνα σου πάνω. Δεν πάνε, άρα και οι κάμερες του, κάτσε καλά. Εγώ θέλω να δω τα παιδιά μου. Πού τρέχεις έτσι, αγόρι μου? Τουαλέτα, τουαλέτα. Πού πας, παιδί μου? Συμμεθέρα, Λαπόρτ. Άντε μη σε φέρω τη Λαπόρτ, κολλάρω να σε μάθω εγώ. Ναι, παρακαλώ. Ποιος είναι? Εγώ είμαι, βρε, εγώ είμαι. Εσύ, ποιος είναι αυτός? Εγώ είμαι, βρε. Φύγε, παλικάρι μου, φύγε, παλικάρι μου, να τελειώνουμε. Το παλικάρι είναι. Άσε με, παιδάκι μου. Λες, μωρέ, που να φύγω. Μεριλάκι. Ναι. Σου φέρνω κόσμο. Α, μισό λεπτό. Σούχο εδώ, ποιον σούχο! Ποιον μου έχεις, δε ποιον μου έχεις! Μαρίνα μου, δάφνη μου! Του να πάρει κι άλλη βίζιτα! Σου φέρω κάτι για τα μωρά! Πού είναι τα κουκλιά μου, πού είναι, πού είναι! Οχ, αρχίσαν πάλι τις αηδίες! Αν και δεν έχουμε πληρωθεί ακόμα από τη σειρά, ξέρεις τώρα η κυρία Ντένι, είναι και τσιγκούνα, είναι και φίσολα! Αχούτα μου, ρε, τι σας έφερε η δαφνούλα σας, τι σας έφερε! Καλά, μαύρα ζιβάγκο, δεν πουλάνε πουθενά! Ούτε έστω μυαλό τρινιγούνα, μπεμπέ! Ρε εσύ, σε πατηρός σου μπλέξαμε. Καλά, πανέμορφα είναι. Μερσή, αλλά δεν θα ανταποδώσω. Δάγνη μου, κοριτσάκι μου, επειδή πρέπει να τα ταΐσω και μετά να τα κοιμήσω, δεν κατεβαίνω, Ρε, μην τσιμπάς, καλά τι τσιμπάει. Κοίτα, τα μωρέ μου χαμογελάνε. Δεν χαμογελάμε, κυρία μου, πονάμε. Καλά, όποιος ξαναβγεί ο πραγής εις βάρος μας, θα τον ξεχέσω με το συμπάθειο. Δάγνη μου, κοριτσάκι μου, γεια. Να πηγαίνουμε, ευχαριστώ, Μπούρτες, ευχαριστώ. Εντάξει, τελειώσαμε για την ώρα. Όπα τη σταυλάκια μου! Τι το ήθελα, η πουτάνα! Τι είστε εσείς, μωρέ! Τι είστε εσείς, μωρέ! Τα ποδάκια στη σχάρα! Τι είμαστε, ρε γκάβακα, δεν μας βλέπει! Μωρά είμαστε! Και εγώ ποιος είμαι, βρε! Ποιος είμαι εγώ, βρε! Ρε εσύ, γιατί μας μιλάνε όλοι σαν χαζοχαρούμενοι? Εμένα πάντως ο εν λόγω κύριος μου φαίνεται πολύ οικείος. Εγώ, βρε, είμαι ο... Άκουσε να σου πω! Πάνω που θα μας έλεγε τον δολοφόνο. Λοιπόν, σπάσε τώρα γιατί τη Δάφνη πνέτρεψα, αλλά έρχεται συνεχώς κόσμος. Δεν πάω πουθενά, σου είπα, θέλω να δω τα παιδιά μου. Γιατί ρίσε τέτοια καούρα να μας δει? Και αν έρθει ο Αέας, βρε, τι του λένε? Γιατί του λένε, του λένε να πάρει ένα τηλέφωνο στη Media Tel, να πει κανένα έκδοτο, πας κερδίσκα και ένα εκατομμύριο. Άνα, τώρα μου ήρθε ένα πετυχημένο. Πες του να πει ότι αυτά τα κουκλιά είναι δικά του. Σας ευχαριστώ εκ μέρους και των δυο μας. Δηλαδή, όπου ακούμε Αέας, δεν είναι πατέρας μας. Καταστροφή, κυρία Ντένι μου, καταστροφή. Αλώνει όλη την περιοχή, πουθενά θα μάξει σας. Μα δεν πειράζει, χρυσό μου, μάλλον θα μου το κλέψανε. Αύριο θα πάρω άλλο. Σε ευχαριστώ πολύ για τον κόπο σου. Μπορείς να πάρουμε την αστυνομία, καλά. Να πάρουμε την αστυνομία, να τους ξυπνήσουμε νυχτιάτικο. Α, το χρυσό μου, σε ευχαριστώ. Καλά, αφού το βλέπετε έτσι, θα πάω να δω λίγο τα μωρά, εγώ. Όχι! Γιατί, καλέ? Γιατί τα μωρά τέτοια ώρα κοιμούνται. Μην τα ξυπνήσει. Καλά, καλά. Σιγά. Σιγά, είσαι τέτοιο άνθρωπο που είσαι. Σοπάτε, μητέρα τώρα.
Τι μη, παιδάκι μου, τι μη. Μη φωνάζει, θα μου τα ξυπνήσει πάλι. Εγώ φωνάζω. Συγχωρεί, παιδιά μου, αλλά η μάνα σα. Συγχωρεμένο, αλλά τώρα τζάσε να μα χάσει μάδε τον αερόσοχο να περιδρομιάσουμε. Στέγνω στο λαρίγκι μα. Μίλα καλύτερα για του μαστοφόρου αδένε τη μητέρα εκ των οποίων σιτίζεσαι ανατριωρία. Ρεσί, γιατί μιλά έτσι σκαλωμένα. Δεν γνωρίζω, από μόνα του έρχονται. Μάλλον είναι θέμα γονιδίων. Τι θέμα είναι? Γονιδίων. Αυτά που καθορίζουν τα χαρακτηριστικά σου. Εσύ, α πούμε, είσαι γονιδιακό, ηλίθεια και ανεγκέφαλη. Εγώ είμαι γονιδιακό, ηλίθεια και ανεγκέφαλη. Ναι. Τι είναι γονιδιακό? Κωνσταντίνε, εσύ εδώ. Ως βρε, εδώ είναι το όλογραμμά μου. Εγώ θα διακτηνιστώ ολόκληρο σε λίγο. Με τι ερωτήσεις είναι αυτές που κάνεις, βρεάτα? Όχι, ρωτάω, τι κάνεις εδώ, ρε? Όχι, κύριε Μαρκώνα, ρωτάει, τι κάνεις εδώ, ρε? Να μωρέ, βλέπω τα μωρά, γιατί θέλω να τα βάλω να παίξω στη σειρά. Τα δικά μου τα παιδιά στην τηλεόραση. Για τα δικά σου δεν ξέρω, εγώ πάντως αυτά τα θέλω οπωσδήποτε. Ακούς, θέλουν να μας βάλουν στη τηλεόραση. Wow. Τι είναι τηλεόραση? Ξέρω εγώ, κάτι που θα απευθύνεται σε μωρά. Έλα, έλα, άσε τσαϊδιέ. Και για να προσέχεις, ε, μη σκύβεις πολύ στις ντουζιέρες και σε περιλάβουν τίποτα τερβισόπεδα έτσι που μου έχεις γίνει σαν Γιουσουφάκι. Ναι, βρε, βλέπω πολλές ταινίες. Έτσι που μ' άφησες αμανάτη με την τηλεόραση, τι άλλο θες να κάνω? Μένιο, χίλιες φορές σου το είπα, μην το κάνεις αυτό, με ενοχλεί. Καλημέρα, θυμάμαι. Μια χαρά σε βλέπω. Μου έχει στιχαμένη σου υγεία. Έλα, έλα, σε κλείνω τώρα. Και να προσέχεις. Ερχομένος. Πάντως, αν το καλασκεφτείς, είναι μια παρηγοριά να ξέρεις πού βρίσκεται ο άνθρωπος σου. Εγώ έπρεπε να χειρέψω πρώτα για να πάμε σιγουριά που κοιμάται ο άντρας μου. Πες το ψέμα, Τεντένι μου. Και δεν μου λες πώς περνάει στις κατασκηνώσεις του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Θαύμα. Έχουν φτιάξει, λέει, μια πολύ καλή παρέα με κάτι καταστηματάρχες και επιχειρηματίες. Σου λέει ο μισός καλός κόσμος εκεί μέσα είναι. Ναι, και ο άλλος μισός περιμένει τη σειρά του στην πύλη. Του Κορυδαλού? Όχι, τη Σοφοκλέους. Τι έκανε το δικηγόρο? Θα έρθει αύριο να σε δει, αλλά μου λέει δεν είναι και πολύ αισιόδοξο. Τι πάει να πει αυτό? Αυτό πάει να πει ότι στα μισά τη δίκη θα μας ζητήσει και άλλα λεφτά. Αλλά μην ανησυχείς, θα τα πολέψει. Α, μου! Ήρθες, πού ήρθες? Τώρα ήρθα και κάνει γρήγορα γιατί βιάζομαι. Πρέπει να περάσω και από τη Μαρίνα, μετά να δω και τα παιδιά. Βέβαια, ούτε σου κάνω δικό σου, περιχωρήσουμε τα ξένα. Λες. Να μην προλάβω να δω εγγόνια πριν κλείσω τα μάτια μου. Για τώρα που τα άκλεισες, το συζητάς. Τα σου! Λέω να περάσω κι εγώ κάποια στιγμή, να τις ευχηθώ. Εσύ να κάτσεις στο σπίτι σου, δεν έχεις καμιά δουλειά να τρέξεις στο σπίτι αυτής της χαζής. Να μας δει και το όνομα. Τον άκουσες γλώσσα. Χαίρεσαι τον μωρό, ποιος τον υπολογίζει. Έλα, μωρή, πες μου, τι είναι ο δικηγόρος, είναι καλός ή τον ψώνεις εκεί στην ευελπίδα να συμπληρώνει τίποτα αιτήσεις? Μα το συζητάς, χρυσό μου, σου λέει άριστο, δεν έχει χάσει ούτε μία δίκη. Τι μου λες, τις κερδίζει όλες? Σε μερικές έρχεται η ισοπαλία και μετά πάνε σε πέναλτι. Τι συμβαίνει πάλι, Ράβα? Τι να συμβαίνει, ο συνάδελφος από εδώ έχει ένα πρόβλημα με τη 13η σκηνή. Μα στη 13η δεν παίζει. Αυτό είναι το πρόβλημά μου. Και τι να κάνουμε τώρα, ρε Βασιλάκη? Θα αλλάξουμε το σενάριο για να εμφανιστείς εσύ στη 13η, έστω και σαν πόρτα. Και σαν πόρτα, και σαν κυλίμη, και ό,τι θέλετε τέλος πάντων. Σε τρία επεισόδια έχω να εμφανιστώ. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα, δεν γίνονται. Μα γιατί, κύριε καθηγητά, άμα θέλετε εσείς όλα γίνονται, Βασίλη. Να σας πω, δώστε του κάτι καλό, οτιδήποτε να είναι. Ο Βασίλης είναι καταδεκτικός. Όλα τα παίρνει, μικρό, μεγάλο. Δεν έχει πρόβλημα με το μέγεθος, η ποιότητα να ενδιαφέρει. Α, βασικασμός. Φτού σου, μωρή. Δεν νόμιζα να θα με υποστηρίζεις. Ως πρωταγωνίστρια της σειράς, ναι, θέλω να σου ευχηθώ να σου ζήσουνε. Μπράβο, βρε. Μπράβο. Ευχαριστώ. Τζόνσε. Αγάπη μου, να σε ζήσεις τα μεροκόρικα. Και στα δικά σου, και στα δικά σου. Να λάβω να σου ζήσουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν μου λες, σου μοιάζουν τα παιδιά, είναι και τα μας το κουμπάρο. Ειδικά το αγόρι. Ειδικά το αγόρι. Νομίζω ότι με βλέπεις. Άντε, βρε, δεν μου λες. Μήπως είσαστε φτιστοί και όταν είσαστε γυμνοί. Τι καλά που τα λες. Δεν και τα κάνω κιόλας. Μα δεν νομίζω. Ο γιος μου είναι σαφώς πιο πρικισμένος. Έλα, έλα, ίδιες. Πιο πρικισμένος. Αγκαλούμε, αγκούμε, αγκούμε και χάνουμε λεφτά, έτσι. Thank you.
είσαι, αστέρι μου. Πού είσαι, γάρβα να σε βρω. Όχι, καλή τη δουλειά να έχουμε εδώ πέρα. Ναι, κραμόνι μου είμαι. Γιατί, παλικάρι μου. Γιατί δεν σου φέρω τα κλειδιά. Γιατί να δώσω τα κλειδιά στη μάνα σου, Φάνη μου. Γιατί, Φάνη μου. Φάνη με κλειδί. Φάνη, Φάνη. Σε κάτω τα πιάτη, μα η γένα έχουμε. Εσύ χτύρτε εσύ τη γένα σα. Γιατί, ρε Φάνη. Γιατί, ρε Φάνη. Γιατί. Αγαπητοί φίλοι. Ως εκπρόσωπος του Medical Center Ορφανεινού, θα ήθελα να σας διαβάσω το ακόλουθο ανακοινωθέν, όπως το υπογράφουν οι θεράποντες ιατροί, μετά από συμβούλιο μίας ώρας τουλάχιστον. Η κατάσταση της ασθενούς Μαρίνας Κουντουράτου, που εισήλθε στο κέντρο με ρήξη θύλακος, παρένθεση, έσπασαν τα νερά, κλείνει παρένθεση, κρίνεται ως ικανοποιητική. Άμαρ τρελόγρια. Είχες, δεν είχες, έμπλεξες πάλι. Αυτά προς το παρόν. Αν υπάρξουν νεότερα, θα διακόψουμε το πρόγραμμά σας. Πάμε, λυπάμαι, δεν θα δεχτώ ερωτήσεις. Τελείωσε το μάτι. Πάμε σπίτι. Να είσαστε κάπου εδώ και να περιμένετε σήμα μου. Τι σήμα? Σήμα κινδύνου, τι σήμα? Μόλις γεννήσει η Μαρίνα, θα σας το δώσω αποκλειστικό. Μπράβο, κυρία Ντένι μου, είσαστε λεπετιά. Δεν το κάνω ούτε για το κανάλι, ούτε για τον κύριο Κασιμάτη, ούτε για μένα. Το κάνω για εσάς. Πώς είναι τα μαλλιά μου, έφερε στο δυνατό προβολέα. Φωνάζει, κάτσε να ακούω και καλά. Α, τώρα φωνάζει η Ντένι, κάτι λέει στη Μαρίνα. Για μισό, μισό. Πάυση τώρα, Τόλμη, πάυση, δεν ακούω τίποτα. Μα δεν ακούω και κλάβα, καταλαβαίνεις. Α, τώρα η ζωή της λέει να σπρώξει. Ναι. Α, τώρα φωνάζει η Μαρίνα ότι πονάει, πονάει, Τόλμη. Τι της έκανε, Τόλμη, τι της έκανα, τι της έκανα. Α, στα σου. Α, τώρα η γιατρή να μιλάει με κάποιον, δεν μπορώ να καταλάβω ποιον. Έλα, μάνα, μάνα, το βλέπω. Μάνα της δρότης λαβίδετρε, μάνα σε νοσοκομείο είμαστε, πένσα κάνει. Όχι πένσα, μάνα στο παιδί. Σαν το κορίτσι που είχα μέσα, ούτε μέσα δεν έχει. Κάτι στρογγυλό πιάνω, μάνα που γλιστράει. Τι το στρογγυλό, μάνα που γλιστράει. Α, το κεφαλάκι του είναι. Τι να το κάνω, να το τραβήξω. Α, όχι δυνατά μη μου μείνει στο χέρι. Όχι μάνα, όχι μάνα, το κεφάλι του παιδιού στο χέρι. Έλα μάνα, μάνα το βλέπω. Μάνα σε κάνω, μην τη γίνει, μ' ακούς. Έλα μάνα το βλέπω. Καλά να το δεις, ένα βλιάχ είναι. Στα μούτρα σου, Μαρή. Πάπα, έστα σάλια, σαν το άλιεν. Άλιεν το παιδί μου. Όχι σχόλια, γιατρέ. Και γενικώς μικρίνεται ή να μην κρυφτείτε. Τώρα πια με ένα χέρι, τι να το κάνω. Θα το φιλήσεις, τι να το κάνεις. Τράβηξε τα. Σπρώχνεσαι, θα που μάγωσε το χέρι, μάνα. Εντάξει, ένα χέρι έβαλα. Πού το άλλο χέρι, μάνα. Το βρήκαμε και τ' άλλο. Εντάξει, το βρήκαμε και τ' άλλο. Να το δεις πλάκα, μάνα, σαν να κλείνει τα αυτιά του με τα χέρια του. Έπεφε τόσο που είχε ακούσει από τη μάνα του. Τι να σου κάνει το παιδί. Μάνα, σκάσε. Ψυχία, παρακαλώ, σε νοσοκομείο βρισκόμαστε. Ρε μάνα, ένα κορδόνι που έχει στην κοιλιά, τι είναι? Αυτός είναι ο Ομφάλιος. Άκουγα και εγώ Ομφάλιος, Ομφάλιος, πού να πάει ο νους μου. Τι να το κάνω, να το τραβήξω, το τραβάω. Πιο σιγά, μαρ, πιο σιγά. Α, και μετά τον κόβω. Μάνα, γιατί είναι τόσο άσχημο? Γιατί είναι το παιδί μου άσχημο, μάνα? Σκάσε μερικές δέα στα σχόλια, ξεχένα. Πα, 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 σχέδια, ιδέα, μη στο λείπω. Έτοιμο για την άντισμα. Φέρε εδώ να μιλήσω εγώ. Ναι, δεν είμαι. Thank you.
Στεφάνια μου, αγόρι μου, μη μιλάς. Λέξη μη λες. Λέξη μη μου λες. Δεν θα θυμάται από τη λέξη, αλλά το τριώσει. Δεν θα την πω παλιγάρι μου, ποτέ στορκίζομαι. Στορκίζομαι. Πού είσαι, στέρι μου, πού είσαι, νόρμα να σε βρω. Όχι, καλή τη δουλειά να έχουμε εδώ πέρα. Ναι, γραμμόνι μου είμαι. Γιατί παλιγάρι μου, γιατί να σου φέρω τα κλειδιά. Γιατί να δώσω τα κλειδιά στη μάνα σου, Φάνη μου, γιατί, Φάνη μου. Φάνη, μη κλείνεις. Φάνη, Φάνη. Σε κάτω το σκιώτημα, η γένα έχουμε. Εσύ χτύρ και εσείς και η γένα σας. Γιατί ρε Φάνη, γιατί ρε Φάνη, γιατί. Αγαπητοί φίλοι, ως εκπρόσωπος του Medical Center ορχοντινού, θα ήθελα να σας διαβάσω το ακόλουθο ανακοινωθέν, όπως το υπογράφουν οι θεράποντες ιατροί, μετά από συμβούλιο μιας ώρας τουλάχιστον. Η κατάσταση της ασθενούς Μαρίνας Κουντουράτου, που εισήλθε στο κέντρο με ρήξη θύλακος, παρένθεση, έσπασαν το νερά, κλείνει παρένθεση, κρίνεται ως ικανοποιητική. Άμορ τρελόγρια. Είχες, δεν είχες, έμπλεξες πάλι. Αυτά προς το παρόν. Αν υπάρξουν νεότερα, θα διακόψουμε το πρόγραμμά σας. Πάμε, λυπάμαι, δεν θα δεχτώ ερωτήσεις. Έλα, παιδιά. Τελείωσε το πανίκι. Πάμε, παιδιά. Να είσαστε κάπου εδώ και να περιμένετε σήμα μου. Τι σήμα? Σήμα κινδύνου, τι σήμα. Μόλις γεννήσει η Μαρίνα, θα σας το δώσω αποκλειστικό. Μπράβο, κυρία Ντένι μου, είσαστε λεγατιά. Δεν το κάνω ούτε για το κανάλι, ούτε για τον κύριο Κασιμάτη, ούτε για μένα. Το κάνω για εσάς. Πώς είναι τα μαλλιά μου, έφερε στο δυνατό προβολέα. Φωνάζει η Ντένι, κάτι λέει στη Μαρίνα. Για μισό, μισό. Πάψει τώρα, Ντόλι μου, πάψει. Δεν ακούω τίποτα. Μα δεν ακούω και κλάμα, καταλαβαίνεις. Δεν ακούω. Α, τώρα η ζωή της λέει να σπρώξει. Ναι. Αχ, τώρα φωνάζει η Μαρίνα ότι πονάει, πονάει, Ντόλι μου. Τι της έκανε, Ντόλι μου, τι της έκανα, τι της έκανα. Α, στο σου. Α, τώρα η γιατρή να μιλάει με κάποιον, δεν μπορώ να καταλάβω ποιον. Ναι. Έλα, μάνα. Μάνα, το βλέπω. Μάνα της πρώτης λαβίδετρε. Μάνα σε νοσοκομείο είμαστε. Πένσα, κάνει. Όχι, πένσα, μάνα στο παιδί. Ούτε μέσα δεν έχει. Κάτι στρογγυλό πιάνω, μάνα που γλιστράει. Τι το στρογγυλό, μάνα που γλιστράει. Α, το κεφαλάκι του είναι. Τι να το κάνω, να το τραβήξω. Α, όχι, δυνατά μην μου μείνει στο χέρι. Όχι, μάνα, όχι, μάνα. Το κεφάλι του παιδιού στο χέρι, έτσι μείνει. Έλα, μάνα, μάνα, το βλέπω. Μάνα, σε κάτω, μη τη λύγει, μ' ακούς. Έλα, μάνα, το βλέπω. Τι βλέπει, μάνα. Καλά, να το δεις, ένα μπλιάχ είναι. Στα μούτρα σου, μωρή. Πάπα, έστας, άλλια, σαν το άλιεν. Άλλια το παιδί μου. Όχι σχόλια, γιατρέ! Και γενικώς μην κρίνετε ή να μην κρυφτείτε. Τώρα πιάνε ένα χέρι, τι να το κάνω! Θα το φιλήσεις, τι να το κάνεις, τράβηξε! Πρόγνεση! Παπουμάγωσε το χέρι, μάνα! Εντάξει, ένα χέρι έβαλα! Πού το άλλο χέρι, μάνα! Το βρήκαμε και τ' άλλο, μάνα! Εντάξει, το βρήκαμε και τ' άλλο! Να το δεις, πλάκα, μάνα, σαν να κλείνει τα αυτιά του με τα χέρια του! Έπρεπε τόσα που είχε ακούσει από τη μάνα του! Τι να σου κάνει το παιδί, μάνα, σηκάς! Ψυχία, παρακαλώ, σε νοσοκομείο βρισκόμαστε! Ρε, μάνα, ένα φορδόνι που έχει στην κοιλιά, τι είναι? Αυτός είναι ο Ομφάλιος! Άκουγα κι εγώ Ομφάλιος, Ομφάλιος, πού να πάει ο νους μου! Τι να το κάνω, να το τραβήξω, το τραβάω! Πιο σιγά, μωρή, πιο σιγά! Α, και μετά τον κόβω! Μάνα, γιατί είναι τόσο άσχημο? Γιατί είναι το παιδί μου άσχημο, μάνα? Σκάσε μερικέ σειρά στα σχόλια, ξεγένα! Πα, σχέδια, ιδέα, μη στο λείπω! Έτοιμο για την άντισμα. Φέρε εδώ να μιλήσω εγώ. Ναι, δεν είμαι ακόμα εδώ. Για πείτε μου, σα παρακαλώ. Καλέ, καλέ, αυτό δεν κλαίει. Καλέ, ζει. Μάνα! Πώς είναι το παιδί, καλέ, θα σου πέσει, λίτσα. Δεν έχει ανάγκη, καλέ, το βαστάει ο λόρο. Κάνει μωρά, αυτή εκεί κάτω. Σα παρακαλώ πολύ. Έχουμε επιπλοκέ. Μένει το κασετόφωνο. Έγινε. Έλα, μάνα, τελείωσα, ναι. Τι να κάνω, να τη ράψω? Μη με ράψει, μάνα, πάμε να φύγουμε. Δεν τελείωσε. Έχει κι άλλο, τι άλλο έχει, καλέ? Τι άλλο έχει, δεν μου λέτε? Είναι και ο Πλακούντας. Και πώς θα τον βγάλω? Μη μου βγάλει τον Πλακούντα, μάνα, πάμε να φύγουμε. Ναι. Για κάτσε μια στιγμή να δω, μια στιγμή. Κάμα τα χέρια. Πάπα, καταρχήν όμως συγχαίρομαι να βάλω τα χέρια μου εκεί μέσα. Μένει, ας το μωρό και τσάκο τον Πλακούντα. Πλακούντα, ναι, τώρα. Ναι, μένει, μάνα, η βοηθός μου, βέβαια. Έχω και βοηθό, τώρα τι με πέρασε.
Άστε από εδώ μέσα, ακούγεται. Τι θέλετε εδώ, κύριε Μαρκόρα? Συγγνώμη, δεσπινής μου που μπήκα χωρίς να χτυπήσω. Μα τι λέτε τώρα, δεν κάναμε τίποτα. Αλλά εκπροσωπώντας όλους αυτούς απ' έξω. Μα είναι δυνατόν να γίνετε τόχετός και να ακούγεται σκυλοτράγουδα? Σας παρακαλώ πολύ, κύριε, που θα μου μάθετε τη δουλειά μου. Εδώ ολόκληρο Σπύρου κάνει μεταμοσχεύσεις καρδίας στη Θεσσαλονίκη με βασίλεια καρά και θα μου πείτε εσείς τώρα εμένα. Αν δεν πήγαινε έξω, χρυσό μου, και μετά θα βάλουμε κάλα στο υπόσχομαι. Μα είναι δυνατόν να έρχεται ένα παιδί στον κόσμο και το πρώτο πράγμα που θα πούνε είναι Άτσι Σαμίου? Σε παρακαλώ, χρυσό μου παιδί, θα πιάσει το στόμα σου και την Άτσι Σαμίου. Και στο κάτω-κάτω σένα τι σε νοιάζει? Εδώ θα διαμαρτύρεται ο πατέρας του ίδιος. Όχι, διαμαρτύρεται. Μαμά! Άντε πήγαινε έξω, αγόρι μου. Πιάσε τη γιατρό να κάνει τη δουλειά της. Άλλωστε, πόσο καιρό θα φράει ακόμα τα άσπρα που κουμπώνουν από μπροστά? Ναι, παλικαρμάντε. Άντε, άντε, τελείωνε. Άντε, αγόρι μου, φιάντε. Άντε, καλέ! Ακούτε καλέ! Κλαίει, καλορίζικο! Εγώ να σταματήσω. Ναι, εσύ σταματά. Ρε μάνα, αυτό κλαίει, γιατί κλαίει? Αφού η πρώτη φάτσα που είδε είναι δική σου, πώς να μην κλαίει το παιδί? Λοιπόν, άντε μάνα, σ' αφήνω, τα λέμε εμείς. Νομίζω πως τελειώσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνεργασία. Γεια σας. Και να στυπαίνει. Ευχαριστώ, τι έγινε, κύριε Μαρκόρα, βγήκε το παιδί? Πώ είπατε, τη θεία Σουλούλα? Ναι. Τι έγινε, παιδάκι? Σε λίγο. Σε λίγο, αφού ακούσαμε μορδιστικό κλάμα. Αυτή η ηλίθεια, η γιατρίνα κόπηκε με τον Ιστέρι. Κόπηκε με τον Ιστέρι? Ναι, τι λε, δεν κάνει. Αφού το άκουσε το. Σε λίγο. Δεν κάνει. Βρε, Αία, να σου πω κάτι. Ξέρει τι λέω εγώ? Βρε, Αία. Τι προκαλώσατε, ναι. Λέω, να μια που είμαστε στο νοσοκομείο, δεν πα να σε κοιτάξει κανένα γιατρό, γιατί με τόσο αυτόγραφα που έχει δώσει σήμερα. Θα πάρει αγκύλωση στο χεράκι σου. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σα. Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Με μεγάλη χαρά σας ανακοινώνουμε ότι σήμερα στις 8 και 42 ήρθε στον κόσμο ένα χαριτωμένο κοριτσάκι βάρους 2%, υγιέστατο και πανέμορφο, σαν τη μητέρα του. Μητέρα και βρέφος χαίρουν άκρας υγείας, ενώ ο τοκετός πραγματοποιήθηκε κάτω από εξαιρετικές συνθήκες από το εξειδικευμένο προσωπικό του ιατρικού κέντρου Ορχομενού. Αυτό σας το λέω, ρε παιδιά, με πήραν από πάνω και πάνω το μέγα βγάλα αποκλειστικό. Τι γίνεται, κοριτσάκι? Είναι σίγουρο, ρε. Αυτό του ρωτάει, και ο πάνω σου και η μαλάκα. Πού δεν είναι? Πού δεν είναι? Πείτε μα, πείτε μα. Δεν είναι κοριτσάκι. Πείτε μα, πείτε μα. Εμεί όλοι να μπω μέσα να δω να σα πω. Τι γίνεται, ρε παιδί μου? Τι γίνεται, ρε? Για παρακαλώ, αγόρι μου. Να σα πω, εσεί ποιο είστε? Εγώ είμαι φίλο τη οικογένεια. Κάντε μου μια χάρη και από μένα, ό,τι θέλετε. Τι να θέλω από εσά, κυρία? Α, μην του λέτε, και αύριο κυβέρνηση θα είμαστε. Γι' αυτό σα λέω, πείτε στον κύριο Έντα να μα δώσει μια συνέντευξη για το ορχόμενο στιγμή. Ξέρετε, είναι το τοπικό κανάλι. Έχουμε και κυριακάτικο πρόγραμμα με τη Σάσα την Καστούρα. Γι' αυτό κάντε κάτι, σα παρακαλώ. Πηγαίνετε μου στο διάλογο, σα παρακαλώ. Σωτηρόπουλο Αργύριο, δήμαρχο, επανεκλεγή από την πρώτη Κυριακή με το συνδυασμό Πράσινη Ελπίδα. Χαίρομαι. Έλα, χρυσό μου πια, διαρκώς μπροστά μου. Καλέ, όντως γέννησε κοριτσάκι να μαζί σου. Άφησε με να δω το παιδί μου. Είναι φτιστό ο αέας. Αυτό μόνο έχω να σας πω. Να σε χαρίσω που να σας ζήσει. Αχ, ρε Κωνσταντίνε, δώσε την κοπέλα 20.000. Ξέρεις, δεν μας πληρώνεις ακόμα με το σύριο, αλλά... Ευχαριστώ. Ευχαριστώ να σας ζήσει. Τι να μαζί σου, τι να μαζί σου, μήκος την κομμή μου. Κάτω! Χρυσό μου, σιγά πρόσεχε. Δεν πήρες και το Champions League? Καλά σου λέει, δώστε με σήμερα. Καλά σου λέει, έχει δίκιο. Το πετά στον αέρα ή το πέρασες? Κούπα το πέρασες. Ηρεμήστε σε λίγο, η διευθύντρια της κλινικής θα προβεί σε ανακοινώσεις. Άντε σε, τι κάθεσαι, πάει να σε περιμένει. Τι με κοιτάς έτσι? Είσαι πολύ όμορφη. Καρακαλώ, τι να σου πω. Ποτέ δεν ήσουν τόσο όμορφη. Να σημειώσω ότι κατά την διάρκεια τούτο και του δεν σημειώθηκαν επιπλοκές, αν και η κατάσταση ήταν ιδιαζόντως κρίσιμη. Αλλά χάρη στον υπερσύγχρονο εξοπλισμό μας και το άρτια εκπαιδευμένο προσωπικό μας που υπερέβαλε, τονίζω, εαυτόν, ο τοκετός στέφθηκε με επιτυχία, φέρνοντας σήμερα νωρίς το πρωί στο φως ένα υπέροχο κοριτσάκι. Ανατολής! Ανατολή!
Διανύσαμε το όλοι μου, κοριτσάκι κάναμε. Και εν κατακλείδη πρέπει να σας πω ότι μητέρα, βρέφος και πατέρας χαίρουν άκρας υγείας και ότι οι αιτίες της πολύ ωραίης καθυστέρησης οφείλονται αποκλειστικά και μόνο σε έξω νοσοκομιακούς παράγοντες. Ευχαριστώ, δεν θα δεχτώ ερωτήσεις. Μπορώ. Λέγε καλέ. Ακούστηκε ότι ήρθατε σε ανοιχτή επικοινωνία με τον Αλεξάνδρα. Είναι αλήθεια? Αυτά είναι ασύστολα ψεύδι. Όλα κύλησαν ομαλά χωρίς τη βοήθεια των Αθηνών. Άλλωστε δεν έχουμε τηλέφωνο. Για παρακαλώ, έλα. Λοιπόν, τώρα θα σας διαβάσω ένα τηλεγράφημα από την εκλεκτή συνάδελφο της Μαρίνας μας, την κυρία Κατερίνα Γιατζόγλου. Ρε Μαρινάκι, ρε θηρίο, το έκανες πάλι το θάμα σου. Να σου ζήσει ρε και να τη χαίρεσαι την πουμπού σου. Και μόλις Γιάννης, άντε, να χτυπήσουμε και καμιά Μύκονο. Φιλούνες. Καλέλητσα! Τι παιδί μου? Κυρία Ραμπατζή, πρέπει να έρθετε να δείτε το μωρό. Ευχαριστώ, αδελφή. Με συγχωρείτε. Κυρία τώρα, μπορώ να το λίγο? Παρακαλώ, όποια αγωνία μου προτιμάτε. Πιστεύετε ότι τρώω αχυρά? Δεν σας ξέρω καλά, Χριστέ μου. Νομίζετε δεν έχω καταλάβει ότι το αποκλειστικό του Μέγα εξασφαλίστηκε χάρη σε εσάς? Δεν σας επιτρέπω. Ούτε εγώ σας επιτρέπω να μας περνάτε για μαλάκες. Συγγνώμη, Χριστέ μου, δεν το ξέρω ότι το έχετε κρυφό. Κυρία Μαρκορά. Ακούστε να σας πω, κύριε, πώς σας λένε, Γιαννιώτη, όχι, αυτός είναι ωραίος. Γιούτσο, αυτόν δεν θέλω ούτε να τον θυμάμαι. Γανιμίδη, αυτός ήταν αδερφή, εσείς δεν είστε ικανός ούτε γι' αυτό. Γιαννούτσος, να το θυμάστε. Ρε Άισιχτήρ, θα μου πεις και τι να θυμάμαι. Ναι, ναι, πολύ όμορφο, πολύ, πολύ. Και φαίνεστε να του έχετε δυναμία. Ναι. Τα αγαπάω εγώ τα παιδιά, ξέρετε. Και τα ξένα παιδιά από ό,τι βλέπω. Τα παιδιά, κύριε μου, όπως έλεγε και ο ύμνηστος Μπρέχτ, δεν ανήκουν σε αυτούς που τα γεννάνε, αλλά σε αυτούς που τα αγαπάνε. Καλημέρα σας. Και αυτό το παιδί, σε ποιον πιστεύετε ότι ανήκει? Αυτό το παιδί ανήκει σε ολόκληρο το τηλεοπτικό κοινό και πάλι καλημέρα σας. Καλά. Τι καλά, Βρενινέτα, τι καλά. Σοβαρά τώρα δεν με πιστεύεις? Μια κούκλα, σου λέω, μια κούκλα. Είδες το σκατό, με έκανε γιαγιά. Αυτός τι κάνει, θα έχει κάνει απάνω του. Έξαλλος βέβαια με τον άλλο που είχε υπογράψει περισσότερα αυτόγραφα από ότι το Πασόκ συμβόλαια με το λαό. Αλλά στον καλό του κάνει τόση ευτυχία, δεν θα την αντέξει. Για τηλεγράφω πολλά σπαθούν. Ναι, ναι, ναι. Σιγά, βρε παιδιά, σιγά, καλέ. Τηλεγράφημα πολλά σπαθούν. Κυρία Κουτουράτου, ως νέα συνάδελφος και κυρίως συντοπή της Αμακεδόνησα, σας στέλνω τις ευχές μου για τη γέννηση της κόρης σας. Με ειλικρινή συμπάθεια, Κατερίνα Λάσπα, ιστερόγραφο. Έχετε και τις ευχές του Στέφανου. Τέλει, τέλει, να σου πω κάτι. Γιατί είναι μεσαρά? Έχουμε κι άλλο, καλέ, έχουμε κι άλλο. Κι άλλο, καλέ. Κι άλλο, παιδί. Γιατί πάλι μου, γιατί παλικάρι μου. Δεν θα σου ξαναπώ δύσκολες λέξεις, το ορκίζομαι. Πάνι μου. Κι άλλο έχετε, κι άλλο. Τι έχετε, μωρί? Κι άλλο, μωρό, καλέ. Έχει δίδυμα. Δίδυμα. En el libro de la vida, en mis sueños he leído, nuestro amor que no se olvida. Estaba escrito en los mares y en el cielo y en las rocas de granito, nuestro más ferviente anhelo. Estaba escrito, yo soy para ti y tú para mí. Fatalmente, felizmente, no se puede el destino cambiar y nos hemos de amar eternamente. No me quieras a escondidas, nuestro amor es bien sabido, que en el libro de la vida ya estaba escrito. Yo soy para ti y tú para mí.
bien sabido que en el libro de la vida ya estaba escrito. Γιατί Βάνη μου, γιατί παλικάρι μου, γιατί να μας φάει η κακία του κόσμου, βρε Βάνη. Χαίστον τον Ανέστη, ρε Βάνη, τι ξέρει αυτός από αγάπες, θερμοκήπιο έχει, που κουλτούρα, κατάλαβες. Όχι, δεν σου λέω δύσκολες λέξεις, ρε Φάνη. Γιατί, ρε Φάνη, δεν θα την ξεπεράσεις ποτέ την αλωτρίωση. Γιατί, ρε αγόρι μου, γιατί. Έλα, μωρί, έξω, βγήκε και το δεύτερο. Παιδί, πρέπει να βγάλουμε το ανακοινοθέν. Πιέσαι μας και εσύ, μωρί, με το ανακοινοθέντα. Γιατί με βρίζεις, καμάρι μου, γιατί με βρίζεις. Ανακοινοθέν, κάτι λέμε τη λέξη, Φάνη, αυτά που λέμε στον κόσμο. Όχι, Φάνη μου. Όχι, Φάνη, πως το ορκίζομαι, δεν είναι σπάνια! Δεν είναι σπάνια, Φάνη! Έστω να μόρει το καράβι να φτιάξει να βγάλουμε τον ανακοινωτέρ με το ζόρι του κατά το Σουτυρόπουλο! Επί τη αφήξη και του δευτέρου γόνου της Μαρίνας μας, δράτουμε της ευκαιρίας να δηλώσω την περηφάνεια μου που στην πόλη μας, τον ιστορικό ορχόμενο, και δει στο υπερσύγχρονο κέντρο υγείας που εγκαινίασε προδιετίας ο σύντροφος Γενικός Γραμματέας Κώστας Σκανδαλίδης. Ναι. Ένα κέντρο υγείας που στήχησε εκατομμύρια και που δείχνει ότι η κυβέρνηση βρίσκεται κοντά στην αγροτιά. Εδώ λοιπόν εγεννήθησαν δύο υπέροχα παιδιά, προϊόν της αγάπης και της εκτίμησης δύο δημοφιλών προσώπων που όλοι μας αγαπάμε. Διότι το... εσύ, το Εθνικό Σύστημα Υγείας, όπως το ονειρεύτηκε ο αείμνηστος πρόεδρός μας, δεν είναι ένα απλό σύστημα υγείας, είναι η πόρτα που οδηγεί στην Ηνωμένη Ευρώπη και στη σύγκληση με την ΟΝΕ. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Δήμου μας, κατόπιν εισηγήσεώς μου, αποφάσισε να απονείμουμε το αργυρούν μετάλλιο της πόλεως εις τον κύριο Πρόεδρε, Σόνι, λέω! Ευνηδίως και πριν λίγη ώρα ήρθε στον κόσμο και δεύτερο παιδί, άρεν αυτή τη φορά. Η εκπλήξη μας ήταν το μεγάλη, καθώς η μητέρα μας επληροφόρησε ότι δεν ήταν ενήμερη της διπλής κυοφορίας. Καλώστατα τεντόπανα και μου είχαν λείψει. Γεια σας, παιδιά. Τι γίνεται, απαρτία βλέπω, μόνο η Μιμή και ο Κατσιφάρας λείπουνε. Θέλω λοιπόν, ως επιστήμον και γυναίκα, να συγχαρώ αυτά τα δυο παιδιά και να τα πάρω τρίνο, να προχωρήσουν και στα ιερά δεσμά του γάμου. Διότι ο γάμος και οι σχέσεις έγγενοι είναι ό,τι μας έχει απομείνει από την πολιτιστική μας κληρονομιά. Ως εκ τούτου, θέλω να κάνω έκκληση σε όσους μας βλέπουν και προχώρησαν σε κάποιο χωρισμό να το ξανασκεφτούν και να το πάρουν πιο ψύχρεμα αυτό τους στο διάβημα. Αυτή τους την πράξη θέλω να πω. Μα άκουσε μόνο το μπορούσε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Δημαρχέ, εγώ δεν σκυλαμίζω σήμερα. Αλλά το παρακαλώ, κύριε Δημαρχέ, σας παρακαλώ. Προχάσε ένα χρυσό μου παιδί, με ξεκουράσει πια. Μα κάνει λίγο πιο καλέ. Έλβη παπαδάκι, Έλβη παπαδάκι, κανείς Έλβη παπαδάκι. Κανείς. Μα τι σκατάφια! Με σειρά θεαματικότητα σα έρνει το τηλεγραφείο με την πρωινά Τζούντα. Για διάβασε. Αγαπητή Μαρίνα, εύχομαι κάθε ευτυχία. Εύη Παπαδάκη. Καλά, τόσο σύντομο, ρε. Αφού πληρώνει το αγόρι μου, τι ήθελε να ήταν δηλαδή. Έχω τηλεγράφημα. Κι άλλο πρωινάδο που δεν το ήξερα. Από το Γιαννόπουλο. Διάβασε, διάβασε. Έλα. Μαρινάκι μου, μπορεί να έχουμε χαθεί. Γιατί αυτό που έκανε και κάλεσε τον Κατριβάνου καθόλου δεν μου άρεσε. Και σε όποιον καναπέ κάθεται αυτό, εγώ τον καίω. Αλλά δεν πειράζει. Εγώ σε αγαπώ και σένα και την καλή δουλειά σου και χαροποιήθηκε ιδιαίτερο για τα δίδυμά σου. Σαν πρόεδρος των αγωνιστών της Εθνικής Αντίστασης, σου εύχομαι να πούμε, να σου ζήσουν, να τα κάνεις καλούς Έλληνες, να τους μάθεις τη μεταπολεμική ιστορία και να τα κρατήσεις μακριά από δεξιές κυριγίλες. Γιατί εκεί βρισκόντουσαν πάντα οι μειοδότες του ελληνικού έθνους. Ευάγγελος Γιαννόπουλος. Τι γίνεται, καλά. Πού είναι ο ευτυχής μπαμπάς? Ο ευτυχής μπαμπάς είναι από εδώ και ο Κωνσταντίνος είναι από εκεί. Γεια σου, ρε, όχι. Μπράβο, ρε, το χέρι μου. Τι έγινε, ρε? Καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τι καραμπινιάθηκαν ήταν αυτοί, αγόρι μου. Γεια σου, ρε, Τόλι, καλώς ήρθες. Γεια σου, ρε, Κωνσταντίνε, καλώς σας βρήκα. Ωραία, έλα, Τόλι, πάμε μέσα να σε δει η Μαρίνα, θα χαρεί πάρα πολύ. Εντάξει, πάμε. Κωνσταντίνε, αγόρι μου, δεν έρχεσαι κι εσύ? Μπορώ. Ευχαριστώ, πάμε. Πού γελάνε? Θα σας πω μετά. Κύριε Μαρκορά, τώρα δηλαδή η συνείδησή σας είναι καθαρή? Εμένα, Χρήστο μου, η συνείδησή μου είναι πάντα καθαρή. Την πλένω τακτικά, ξέρεις. Ναι, αλλά οι Ιαπωνέζοι λένε ότι η συνείδηση του ανθρώπου καταγράφει το έργο του. Μην εμπιστεύεστε ποτέ, Χρήστο, με ένα λόγο που τρώει ο μύτη μου τσομούρα. Α, τούτα λέω.
Πάντως, κυρία Ζωήτσα μου, κουκλιά είναι και τα δύο. Να σας ζήσουν, ρε, να σας ζήσουν. Να είστε καλά. Απόστολε, θα σου φέρνω. Τι να σας πω, κυρία Ντένι μου, με αυτής. Τάου, έλθρε, παιδί μου, φτύς. Τάου, έλθρε, παιδί μου. Και τα δύο, όμως, είδες και τα δύο. Ούτε κλόνι του να ήταν. Τι είναι αυτό το πράγμα, βρε, μου. Λοιπόν, έβαλα τη μηχανή να βγάλουμε μια μαγική φωτογραφία. Δηλαδή, που με αυτήν εδώ μέσα βγάλω ακτινογραφίες. Τι, κυρία Ζωήτσα. Α, το βγάλω κόμια φωτογραφία. Έλα, ρε, παλιγκά. Να σε βλέπω, ε! Κυραλίτσα, σε πάρω τηλέφωνο από σένα. Για να δούμε τι θα δούμε τώρα. Μια. Κωνσταντίνα, αγόρι μου. Τι γίνεται, πέστε να μα πει. Γιατί να φωτογραφεί αυτό, τι βλέπει το χρυσό παιδί. Σκηνοθέτη είναι, μαντάμ. Εδώ βγαίνουν άλλοι κι άλλοι. Για να σα δω τώρα όλου. Ναι, ναι. Έαντα, αγόρι μου. Ναι. Πήγαινε, παιδί μου, λίγο πιο δεξιά. Εδώ. Προς τα... Λίγο ακόμα. Το καλά είμαι. Λίγο κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Ένα-δύο βήματα. Εκεί, α, εκεί α, μπράβο, μπράβο. Για να σα δω όλου τώρα. Μάνα, πού τα παιδιά! Στο καροτσάκι! Σε πιο πολλά Ποιο θα βαλέσει στο μπλε το καροτσάκι, Συμμεθέρα, μην τα ακούσει πάλι βραδιάτικο. Κάνατε αυτά γιατί σκούζουν, τι θέλουν πάλι. Μανάρι μου, και αυτά ανθρώπινα, τι να μίσει. Και ο άνθρωπο σκούζει όταν πεινάει ή όταν του παίρνουν το δίκιο του. Σωστά, και επειδή τα παιδιά ευτυχώ για μα δεν ξέρουν ακόμα τα δικαιώματα του, προφανώ πεινάνε. Αφού τώρα τα φύλασα, πού να το βρω το σογάλα, θα θέλει μια δέλτα στην καρδιά του. Αν το ξέρα. Σκάσε μερή, αμάν και το στόμα σου, ποιον πήρε. Να απαντήσω τώρα. Κυρία Ντένι. Όχι, χρυσό μου, με προκαλεί συνέχεια. Να δείτε που κάτι άλλο έχουμε. Λε, μα θα δώσανε ελαττωματικά. Πάντω αν έχουν κουσούρι, δεν θα είναι από το δικό μα σόι. Μαμά! Πάρ το πίσω, γιατί θα γίνει εδώ μέσα τη χαριλάου τρικούπη. Μπορεί να γίνει και του Κυσαία. Εμεί είμαστε γερία να ντάμπα παντάμ, κι άλλου δεν γνωρίζω. Καλά, το τηλέφωνο χτυπάει μια ώρα, δεν το ακούει κανεί. Να το σηκώσω. Ακόμα δεν το τόπτε, ακόμα στη φάση να δίνει το χεράκι του είστε. Σε καλό σου που το βρακέ πάλι. Άντε πολύ καρμ, σήκωσε το με το πάνω παδεράκι. Καλά. Λοιπόν, αν με χρειαστείτε, εγώ θα είμαι στην κουζίνα, έχω να διαβάσω για αύριο. Μπράβο, παλικάρι, μάντε, άντε, γιατί κατά που σε κόβω και στο διάβασμα αργό στάση. Έα! Την αγαπη μου. Να το λάτω! Το βρήκα! Δικό μου, δικό μου, δικό μου! Τι βρήκε! Δεν άκουσε! Τη μαμά μα τη λένε αγάπη μου! Ναι, το ουάουα τη γύπνα την κάνουμε θεατρικό! Τι λέρχαμε, ναι! Τι θα γίνει με αυτό, ναι, θα τον έχουμε πολύ ακόμα στα πόδια μα! Δουλειά σου εσύ! Στην εταιρεία δικό σου που είναι! Καλά, φοβερό γέλιο! Από το πρωί έχει αγκαζάρι τον Τόλι και πάνε για σχολεία. Πήγε λέει να γράψει τη μικρή στο αρσάκι και το μικρό στη γερμανική. Δεν κατάλαβα! Όπω τα ακού, δεν θέλει λέει, να τρέχει τελευταία στιγμή. Εμένα τα παιδιά μου θα πάνε στο δημόσιο, δεν θα τα κάνω εγώ φλόγια! Μα γιατί το λε αυτό, χρυσό μου και ο Κωνσταντίνο Μωραήτη τελείωσε. Είδατε που σα έλεγα! Εδώ το καζάνι βράζει και ο κόλο μαϊμού γιορτάζει. Αχ, άλλα έχουμε τώρα που μα καίνε. Έχουμε καιρό για σχολεία. Τώρα, τώρα, ανάθεμα τον πατέρα σα. Συγγνώμη, κυρία Ντένι μου. Αν αναθεμάτιζε στον παππού του, θα το προτιμούσα. Καλά, θέλω. Πάλι αμάν πια. Η καλή μα αγελάδα, όπω και η χόρτα στη διακάδα με έχετε καταντήσει. Δεν είστε εσεί, παιδιά. Η λίμη άκολη είσαστε. Καλό στο παιδί μου. Μου! Τι κάνεις εσύ εδώ, παιδί μου? Χωρίς το πουπού θα ήταν και δικιά μου ερώτηση. Εγώ για τον Έαντα ήρθα που έχουμε αύριο μια πολύ δύσκολη σκηνή και ήθελα να κάνουμε μια πρόβα. Χαίρετε, κυρία Κουντουράτου μου. Χαίρετε, χαίρετε. Χαίρετε και σε εσάς, κυρία Κουντουράτου Μανθοπούλου μου. Επίσης, τη μαμά, εκτός από αγάπη μου, τη λένε και Κουντουράτου Μανθοπούλου μου. Καλά, αυτό ακόμα πιο μπλεχ. Αν διόρθωνες την καθομιλουμένη σου, θα ήταν πιο ανεκτή η όμορφη γειτνιασή μας. Μην τα πετάς έτσι απότομα αυτά, θα τα βγάλω όλα. Σε ποιον έμοιαζες, ρε εσύ? Με την ευκαιρία λοιπόν της τυχαίας μας συνάντησης, θα ήθελα να σας συγχαρώ και να σας καταθέσω τις εγκάρδιες ευχές μου για τον τελέσφορο το κετό σας και την άφηξη των δύο νέων μελών της οικογένειάς σας. Και μισό κιλό βαρελίσια. Δεν μου πηγάς τις ευχές, εντάξει? Με συγχωρείς, αγόρι μου, συνέχισε. Τέλος πάντων, τα νεογέννητα πώς είναι, τα νεογέννητα? Φτιστά ο πατέρας τους. Τσιρίζουν όλη μέρα, για να μην σας πω για τις νύχτες. Τι μου λέτε, τι μου λέτε? Ναι, ναι, ολόιδια είναι. Μα... όλα τα χούγια του πατέρα τους έχουν πάρει. Σοβαρά. Μόνο ουίσκι που δεν μας ζητήσαν ακόμα. Μα ο Έας δεν πίνει. Α, για τον Έαντα μιλάμε. Για τον Έαντα μιλάμε. Φυσικά τι, έχουν και άλλο πατέρα τα παιδιά. Μα τι κουβέντα είναι αυτή που ανοίξαμε τώρα. Σωστά, σωστά. Και μια που το έφερε κουβέντα. Αλήθεια, ο Έαντας που είναι? Που θέλω να κάνουμε πρόβα, λέω. Α, τον έχουμε στην κουζίνα, τιμωρία να στέκεται με τον ραμποδιόρθιο. Α, στην κουζίνα. Αλήθεια, η κουζίνα που είναι? Όπως πας θα σε βγάλει ο δρόμος. Είναι που δεν ξέρω το σπίτι, καταλάβατε. Καλά κατάλαβα τη φωνούλα σου. Όλα τα καταλαβαίνεις. Αντιμονικό, όλα τα καταλαβαίνεις. Κύριε Μαρκοράτε, πάτε να κάνετε πρόβα. Πρέπει να θυλάσεις τα παιδιά. Καλά σου λέει, χρυσό μου. Εδώ είστε σε παρισμάτι. Δεν είναι σωστό. Δεν είναι σοβαρέψου. Μη μου ζητάς τα δύνατα, χρυσό μου. Πού, πού. Πάμε, ρε. Βρε, άντε, χρυσό μου. Με τώρα που σε βρίσκω πρόχειρο, μου κάνεις μια χάρη. Ναι. Πετάγεσαι εδώ πιο κάτω στη γωνία να δεις. Μη μου έχουν πάρει τις πινακίδες που έχω παρκάρει παράνομα. Δεν μου λέει, ευχαριστώ. Τι αμάξι είναι την κυρία Ντένι? Να θυμηθώ. Μια σημεία Άστον Μάρτιν με αγγλέζικο αριθμό. Πολύ ωραία. Έφυγα. Μη μας αργήσεις μονά, Άννα. Μη μας αργήσεις μονά. Μα πετέρα, αφού εσύ δεν οδηγείς, ποιανού το αμάξι τον έστειλες να ψάξει? Του James Bond. Και αν το βρει, χαλάλι του. Κι
Τσουκουτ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 σ
Τι όμορφο παιδάκι είναι. Πού, πού. Μη φτύνει, μωρή γριά γυναίκα, θα κολλήσουμε καμιά αρρώστια. Μίλα πιο κόσμια για τις κυρίες, εντάξει. Δεν ξέρω ποιες είναι, αλλά φαίνεται να έχουν ένομο συμφέρον πάνω μας. Άσε με μόνο με τις γραβούρες όλη την ώρα, μπουρμπούρο. Τι θέλει, μωρέ, το κοριτσάκι μου. Να μας αδειάσει τη γωνιά να κλείσουμε το ματάκι μας. Αυτό θέλει. Τι λέει, μωρέ, το ντενάκι μου. Ναι, σιγά μη φας, άκου ντενάκι μου. Το παιδί θα το βγάλουμε, ζωούλα θα το βγάλουμε. Σιγά μη το βγάλουμε και ζώζα. Και του τάξουμε να γνωρίσει το λεπά του μέλλοντος. Καμάρι μου, καμάρι μου, έλα. Δώσουμε τη μικρή και πάρε λίγο το μικρό, έλα. Άσε γιατί με τα γόρια δεν τα πήγα ποτέ καλά. Όπως με απέδειξε και μια προγενέστερη εμπειρία μου. Τι είναι η κοκλή. Δεν φεύγω σου λοιπόν. Αν δεν θα φύγω. Αυτό με τα πάκια να το προσέξεις. Η δισκοπάθεια δεν παίζει, έτσι. Και εν πάση περιπτώσει, έχω ένομο δικαίωμα να δω τα παιδιά. Κοίτα τον αναισθησία! Να βλέπεις, παιδάκι μου. Γιατί είσαι τόσο νευρική. Λόγω της λοχίας σου. Όχι. Λόγω της μαλαχίας μου. Θρονιάζει εδώ πέρα και κάθε φορά που χτυπάει το κουδούνι μου ανεβαίνει πίεση. Θέλω να δω τα παιδιά μου, μπα. Δεν βρει κάποιος και ρωτήσει τη δουλειά έχεις εσύ εδώ πέρα. Τι θα του πω. Δεν σε φοβάμαι σαν να στο ψέμα, κάτι θα βρει. Εσύ όλο και κάτι θα βρει να πει. Δεν λένε μάθε ψέμα και άστο. Και άμα πεινάσει, πιάστο. Έλα το παιδάκι μου, έλα το. Έλα το που σου λέει. Έλα το που σου λέει. Α το παλικάρι μου, αχ παλικάρι μου. Τι μου έκαμε εσύ, τι μου έκαμε εσύ, τι μου έκαμε. Ό,τι μπορούσα, κυρία Ζωήτσα μου, ό,τι μπορούσα. Και μην νομίζετε, δεν είχα και πολλή ώρα στη διάθεσή μου. Αν κάτι συνεχίστε, εμείς σας κόβουμε την ησυχία σας. Η Ζωήτσα. Λοιπόν, μου είναι πολύ αγαπητή. Δεν ξέρω πώς να το εκφράσω. Αυτή η σαρακατσάνα. Μου ανοίγει την καρδιά. Τι άλλη σαρακατσάνα, θα σου ανοίξει το κεφάλι. Αϊ, πού πας είναι η μάνα σου πάνω. Δεν πάνε άλλα και οι κάμερες του, κάτσε καλά. Εγώ θέλω να δω τα παιδιά μου. Πού τρέχεις έτσι, αγόρι. Τουαλέτα, τουαλέτα. Πού πας, παιδί μου. Συμμεθέρα, Λαπόρτ. Άντε μη σε φέρω τη Λαπόρτ κολάρα να σε μάθω εγώ. Ναι, παρακαλώ. Ποιος είναι. Εγώ είμαι, βρε. Εγώ είμαι. Εσύ. Ποιος είναι αυτός. Εγώ είμαι, βρε. Φύγε, παλικάρι μου. Φύγε, παλικάρι μου, να τελειώνουμε. Το παλικάρι είναι. Άσε με, παιδάκι. Λες, μωρέ, που να φύγω. Μεριδάκι. Ναι. Σου φέρνω κόσμο. Α, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, μαμάκα. Ναι. Ποιον σου έχω εδώ, ποιον σου έχω. Ποιον μου έχεις, δεν ποιον μου έχεις. Μαρίνα μου. Πάρει κι άλλη βίζιτα. Σου φέρω κάτι για το μωρά. Πού είναι τα κουκλιά μου, πού είναι, πού είναι. Οχ, αρχίσαν πάλι τις αηδίες. Αν και δεν έχουμε πληρωθεί ακόμα από τη σειρά, ξέρεις τώρα η κυρία Ντέλη, είναι και τσιγούνα, είναι και φίσολα. Αχουτά μου, ρε, τι σας έφερε η δαφνούλα σας, τι σας έφερε. Καλά, μαύρα ζιβάγκο, δεν πουλάνε πουθενά. Ούτε έστω μυαλό τρινιγούνα, μπεμπέ. Ρε εσύ, σε πατηρό σου μπλέξαμε. Καλά, πανέμορφα είναι. Μερσή, αλλά δεν θα ανταποδώσω. Δάγνη μου, κοριτσάκι μου, επειδή πρέπει να τα ταΐσω και μετά να τα κοιμήσω, δεν. Δεν κατεβαίνω, κατεβαίνω. Μην τσιμπάς, κάτι τι τσιμπάει. Κοίτα, κοίτα, το μωρέ μου χαμογελάει. Δεν χαμογελάμε, κυρία μου, πονάμε. Καλά, όποιος ξαναβγεί ο πραγίσει εις βάρος μας, θα τον ξεχέσω με το συμπάθειο. Δάγνη μου, κοριτσάκι μου, για να πηγαίνουμε, να πηγαίνουμε. Ευχαριστώ, Κούρτες, ευχαριστώ. Εντάξει, τελειώσαμε για την ώρα. Όπα τη στα πουλάκια μου! Τι το ήθελα, η πουτάνα! Τι είστε εσείς, μωρέ! Τι είστε εσείς, μωρέ! Τα ποδάκια στη σχάρα! Τι είμαστε, ρε γκάβακα, δεν μας βλέπει! Μουρά είμαστε! Και εγώ ποιος είμαι, βρε! Ποιος είμαι εγώ, βρε! Ρε εσύ, γιατί μας μιλάνε όλοι σαν χαζοχαρούμενοι! Εμένα πάντως ο εν λόγω κύριος μου φαίνεται πολύ οικείος. Εγώ, βρε, είμαι ο. Άκουσε να σου πω! Πάνω που θα μας έλεγε το δολοφόνο. Λοιπόν, σπάσε τώρα γιατί τη Δάφνη την έδιωξα. Έρχεται συνεχώς κόσμος. Δεν πάω πουθενά, σου είπα. Θέλω να δω τα παιδιά. Γιατί ρίσει τέτοια καούρα να μας δει. Και αν έρθει ο ΕΑΣ, βρε, τι του λένε. Γιατί του λένε. Του λένε να πάρει ένα τηλέφωνο στη MediaTel, να πει κανένα έκδοτο, πας κερδίσει και κανένα εκατομμύριο. Κουτσικουτσά, άνα τώρα μου ήρθε ένα πετυχημένο. Πες του να πει ότι αυτά τα κουκλιά είναι δικά του. Σας ευχαριστώ εκ μέρους και των δυο μας. Δηλαδή, όπου ακούμε ΕΑΣ δεν είναι πατέρας μας. Καταστροφή, κυρία Ντέλη μου, καταστροφή. Αλώνει όλη την περιοχή, πουθενά θα μάξει σας. Μα δεν πειράζει, χρυσό μου, μάλλον θα μου το κλέψανε. Αύριο θα πάρω άλλο. Σε ευχαριστώ πολύ για τον κόπο σου. Να πάρουμε την αστυνομία, καλά. Να πάρουμε την αστυνομία, να τους ξυπνήσουμε νυχτιάτικο. Α το χρυσό μου, σε ευχαριστώ. Καλά, αφού το βλέπετε έτσι, θα πάω να δω λίγο τα μωρά. Όχι! Γιατί καλέ. Γιατί τα μωρά τέτοια ώρα κοιμούνται. Μην τα ξυπνήσεις. Καλά, καλά. Σιγά. Σιγά, είσαι τέτοιος άγαρμος που είσαι. Σοπάτε, μητέρα τώρα. Μην!
Τιμή, παιδάκι μου, τιμή. Μη φωνάζεις, θα μου τα ξυπνήσεις πάλι. Εγώ φωνάζω. Συγχωρεί, παιδιά μου, αλλά η μάνα σας. Συγχωρεμένος, αλλά τώρα τζάσε να μας κάσει μάδι τον αερόσωκο να περιδρομιάσουμε. Στέγνος το λαρίγκι μας. Μίλα καλύτερα για τους μαστοφόρους αδένες της μητέρας εκ των οποίων σιτίζεσαι ένα τριωρία. Ρησί, γιατί μιλάς έτσι σκαλωμένα. Δεν γνωρίζω, από μόνα τους έρχονται. Μάλλον είναι θέμα γονιδίων. Η θέμα είναι. Γονιδίων. Αυτά που καθορίζουν τα χαρακτηριστικά σου. Εσύ, ας πούμε, είσαι γονιδιακός, ηλίθια και ανεγκέφαλη. Εγώ είμαι γονιδιακός, ηλίθια και ανεγκέφαλη. Ναι. Τι είναι γονιδιακός? Κωνσταντίνε, εσύ εδώ. Όχι, βρε, εδώ είναι το όλογραμμά μου. Εγώ θα διακτηνιστώ ολόκληρο σε λίγο. Μα τι ερωτήσεις είναι αυτές που κάνεις, βρε, Άντα? Όχι, ρωτάω, τι κάνεις εδώ, ρε? Όχι, κύριε Μαρκώνα, ρωτάει, τι κάνεις εδώ, ρε? Να, μωρέ, βλέπω τα μωρά, γιατί θέλω να τα βάλω να παίξω στη σειρά. Τα δικά μου τα παιδιά στην τηλεόραση. Για τα δικά σου δεν ξέρω. Εγώ πάντως αυτά τα θέλω οπωσδήποτε. Ακούς, θέλουν να μας βάλουν στη τηλεόραση. Wow. Τι είναι τηλεόραση? Ξέρω εγώ, κάτι που θα απευθύνεται σε μωρά. Έλα, έλα, άσε τσαϊνιέ. Και για να προσέχεις, ε, μη σκύβεις πολύ στις ντουζιέρες και σε περιλάβουν τίποτα τερβισόπεδα έτσι που μου γίνει σαν γιουσουφάκι. Ναι, βρε, βλέπω πολλές ταινίες. Έτσι που μ' άφησες αμανάτη με την τηλεόραση, τι άλλο θες να κάνω? Μένω, χίλιες φορές σου το είπα, μην το κάνεις αυτό, με ενοχλεί. Καλημέρα, θυμάμαι. Μια χαρά σε βλέπω. Βρέχεις τη χαμένη σου υγεία. Έλα, έλα, σε κλείνω τώρα. Και να προσέχεις, ερχομένος. Πάντως, αν το καλασκεφτείς, είναι μια παρηγοριά να ξέρεις πού βρίσκεται ο άνθρωπος σου. Εγώ έπρεπε να χειρέψω πρώτα για να πω με σιγουριά που κοιμάται ο άντρας μου. Πες το ψέμα, Τεντένι μου. Και να μην λες πως περνάει στις κατασκηνώσεις του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Θαύμα. Έχουν φτιάξει, λέει, μια πολύ καλή παρέα με κάτι καταστηματάκες και επιχειρηματίες. Σου λέει ο μισός καλός κόσμος εκεί μέσα είναι. Ναι, και ο άλλος μισός περιμένει τη σειρά του στην πύλη. Του Κορυδαλού? Όχι, τη Σοφοκλέους. Τι έκανε τον δικηγόρο? Θα έρθει αύριο να σε δει, αλλά μου λέει δεν είναι και πολύ αισιόδοξο. Τι πάει να πει αυτό? Αυτό πάει να πει ότι στα μισά τη δίκη θα μας ζητήσει και άλλα λεφτά. Αλλά μην ανησυχείς, θα τα απολέψω. Α, μου! Ήρθες, πού ήρθες? Τώρα ήρθα και κάνει γρήγορα γιατί βιάζομαι. Πρέπει να περάσω και από τη Μαρίνα, μετά να δω και τα παιδιά. Βέβαια, αφού δεν σου κάνω δικό σου περιχωρήσουν τα ξένα. Λες. Να μην προλάβω να δω εγγόνια πριν κλείσω τα μάτια μου. Για τώρα που τα άκλεισες το συζητάς. Τα σου! Λέω να περάσω κι εγώ κάποια στιγμή να τις ευχηθώ. Εσύ να κάτσεις στο σπίτι σου, δεν έχεις καμιά δουλειά να τρέξεις στο σπίτι αυτής της χαζής. Να μας δει και το όνομα. Τον άκουσες γλώσσα. Χες τον μωρό αυτό, ποιος τον υπολογίζει. Έλα μωρή, πες μου, τι είναι ο δικηγόρος, είναι καλός ή τον ψώνεις εκεί στην Ευελπιδό να συμπληρώνει τίποτε αιτήσεις? Μα το συζητάς, χρυσό μου, σου λέει άριστος, δεν έχει χάσει ούτε μία δίκη. Τι μου λες, τις κερδίζει όλες? Σε μερικές έρχεται η ισοπαλία και μετά πάνε σε πέναλτι. Τι συμβαίνει, Παλιράβα? Τι να συμβαίνει, ο συνάδελφος από εδώ έχει ένα πρόβλημα με τη δεκατρία σκηνή.